Καλησπέρα σας. 51 χρόνια μετά την αποκατάσταση της δημοκρατίας στη χώρα μας, σας καλωσορίζω στην εκδήλωση «Δημοκρατία σε πρόκληση» ή «Δημοκρατία σε κρίση», μια κοινή πρωτοβουλία των Europe Direct Υπήρου και Πελοποννήσου. Τα Europe Direct είναι κέντρα ευρωπαϊκής πληροφόρησης, εγκεκριμένα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Δεν θα συνεχίσω να μιλάω για τα Europe Direct και θα περάσω σε μια σύντομη, θα προλογίσω σύντομα την εκδήλωση. Και ξεκινάω λέγοντας ότι η δημοκρατία, η φιλελεύθερη κοινοβουλευτική δημοκρατία, μειοψηφεί στο σύγχρονο κόσμο. Περίπου το 1/10 του παγκόσμιου πληθυσμού ζει σε συνθήκες δημοκρατίας, ενώ τα 9/10 ζουν σε αυταρχικά ή ολοκληρωτικά καθεστώτα. Η προώθηση της δημοκρατίας αντιμετωπίζει πολύπλοκες πολιτικές και γεωπολιτικές προκλήσεις. Η αντιμετώπιση της επιρροής των ΗΠΑ, της Ρωσίας και της Κίνας καθιστούν κρίσιμη τη διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στη διεθνή σκηνή παρατηρούμε φαινόμενα εθνολαϊκισμού ή μονολαϊκισμού. Ο λαϊκισμός καλλιεργεί το συναίσθημα της ανασφάλειας, του φόβου και της άγνοιας της κοινωνίας και εξορισμού είναι αντίθετος με τη συντεταγμένη δημοκρατία. Τον Μάιο του 1950, ο Ρόμπερτ Σουμάν στην περίφημη διακήρυξη είπε ότι η παγκόσμια ειρήνη δεν μπορεί να διατηρηθεί αν δεν αναλυφθούν δημιουργικές προσπάθειες ανάλογες των κινδύνων που την απειλούν. Και συνέχισε, η Ευρώπη δεν θα δημιουργηθεί δια μιας, ούτε σε ένα συνολικό οικοδόμημα. Θα διαμορφωθεί μέσα από συγκεκριμένα επιτεύγματα που θα δημιουργήσουν πρώτα μια πραγματική αλληλεγγύη. 74 χρόνια μετά, πέρυσι το 2024, η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής δήλωσε εμφατικά ότι η επόμενη πενταετία θα καθορίσει τη θέση της Ευρώπης στον κόσμο για τις επόμενες 5 δεκαετίες. Κυρίες και κύριοι, το κυρίαρχο πρόβλημα της ευρωπαϊκής δημοκρατίας είναι ότι έχει σπάσει ο συνδετικός κρίκος πάνω στον οποίο στήθηκε το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση κατάφερε να δημιουργήσει συνθήκες συνεχούς ανάπτυξης και βελτίωσης των εισοδημάτων και του επίπεδου ζωής. Υπό την προστασία βεβαίως του ευρωπαϊκού κοινωνικού κράτους. Σήμερα ο κρίκος αυτός οδηγεί σε κρίση αξιών και ταυτότητας. Ζούμε την κρίση της Δύσης, την κρίση των ευρωαμερικανικών σχέσεων και την κρίση της δημοκρατίας και είναι ίσως η πρώτη φορά που η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι Ηνωμένες Πολιτείες αντιλαμβάνονται τη δημοκρατία εντελώς διαφορετικά. Στη χώρα μας η δημοκρατία παρουσιάζει πλήθος παλθολογικών φαινομένων, τα οποία είναι αποτέλεσμα της διεύρυνσης του χάσματος μεταξύ κυβερνώντων και πολιτών. Αποχή, λαϊκισμός, απώλεια αξιοπιστίας στους θεσμούς, ιδεολογίες που δεν βρίσκουν απήχηση, προσδοκίες για μεσίες που θα μας σώσουν και ούτω καθεξής. Ασφαλώς και δεν πρόκειται για μία πρωτόγνωρη κατάσταση στη χώρα μας. Όμως, τι είναι τελικά η δημοκρατία, ποιες είναι οι έννοιες και οι διαστάσεις που εμπεριέχονται σε αυτήν? Ζούμε σήμερα σε φιλελεύθερη κοινοβουλευτική δημοκρατία με αντιπροσωπευτική διάσταση. Και μιλώντας για φιλελεύθερη δημοκρατία, εννοούμε τη δημοκρατία που περπατάει στον δρόμο του κράτους δικαίου, που κατοχυρώνει τα ατομικά δικαιώματα, που διασφαλίζει την ελευθερία της έκφρασης και των μέσων ενημέρωσης και που οι πολίτες εμπιστεύονται τους θεσμούς και το πολιτικό σύστημα. Λειτουργεί η δημοκρατία ακολουθώντας τις θεμελιώδεις αρχές, όπως παραδείγματος χάρη τη διάκριση των εξουσιών. Υπάρχουν τρόποι προκειμένου οι θεμελιώδεις αρχές της δημοκρατίας να αποκατασταθούν? Αυτό είναι το βασικό αίτημα της εποχής μας, διότι διαφορετικά θα ενδώσουμε σε σιρήνες. Καταληκτικά επιτρέψτε μου να μοιραστώ σύντομα τη σκέψη μου. Η δημοκρατία ως θεσμικό σύστημα λέγεται ότι είναι ατελής και θα συμφωνήσω, αλλά σίγουρα δεν είναι παροχημένη. Όσο κι αν υπάρχουν οι διαφορετικές φωνές που μιλούν για μια καλύτερη δημοκρατία. Το ζητούμενο είναι η προάσπιση των θεσμών, όχι στη θεωρία, αλλά στην πράξη. Για παράδειγμα, τι γίνεται με το ζήτημα εκλογής των δικαστών των ανώτατων δικαστηρίων?
Τι γίνεται με τον νόμο περί ευθύνης των Υπουργών? Ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή του στον κύριο Κωνσταντίνο Τσουτσοπλίδη, τον επικεφαλής του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα, την κυρία Δανάη Μαραγκουδάκη, δημοσιογράφο στο Σόλομον, και τον κύριο Μάνο Παπάζογλου, αναπληρωτή καθηγητή του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Διεθνών Σπουδών του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, για τη συμμετοχή τους. Ευχαριστώ τον κύριο Δημήτρη Γκόλα, επικεφαλής του Europe Direct Υπήρου, για τη συνεργασία. Την κυρία Γεωργία Μπαμπανικολού, συντονίστρια δράσεων του Europe Direct Πελοπόννησος, και την Ελευθερία Κουτσιάδη για την τεχνική υποστήριξη. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και δίνω τον λόγο ευθύς αμέσως στην κυρία Δανάη Μαραγκουδάκη που θα συντονίσει την εκδήλωση. Γεια σας, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Δύο πρακτικές σημειώσεις. Η μία έχει να κάνει με το ότι να ενημερώσουμε ότι η κουβέντα καταγράφεται για λόγους πρακτικών και δημοσιότητας, και δεύτερον, ότι αν κάποιος θέλει να κάνει κάποια ερώτηση, μπορεί να το στείλει στο chat ή να σηκώσει το χέρι, σε περίπτωση που θέλει να μιλήσει, να σηκώσει το χέρι και θα του δοθεί ο λόγος από την Ελευθερία. Having said that, σας καλωσορίζω λοιπόν και εγώ στην εκδήλωση. Εγώ είμαι δημοσιογράφος στο Solomon. Είναι ένα ανεξάρτητο μέσο εδώ στην Ελλάδα. Είναι, θα έλεγε κανείς, μια πολύ μεγάλη κουβέντα αυτή που θέλουμε να κάνουμε κάπως τώρα. Εγώ θα ήθελα να προσθέσω το εξής σε αυτό που συζητάμε, ότι σήμερα τυχαίνει να είναι και η Παγκόσμια ημέρα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Είδα τυχαία πριν μπω στην εκδήλωση. Στο πλαίσιο αυτό θα ήθελα να πω ότι ένα απόσπασμα από την ανακοίνωση που έβγαλε σχετικά η Ελληνική Ένωση για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, που νομίζω ταιριάζει πάρα πολύ και στην κουβέντα που θέλουμε να κάνουμε, ότι η φετινή επέτειος βρίσκει τα ανθρώπινα δικαιώματα διεθνώς να δέχονται όλο ένα και πιο συστηματικές πιέσεις, σοβαρές παραβιάσεις, συρρίκνωση του χώρου της κοινωνίας των πολιτών και στοχοποίηση υπερασπιστών και υπερασπιστριών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Δημοσιογράφοι, δικηγόροι, ακτιβιστές, οργανώσεις και κοινότητες που υπερασπίζονται τις θεμελιώδεις ελευθερίες αντιμετωπίζουν απειλές, καταστολή και διώξεις. Δεν θα να διαβάσω όλη την ανακοίνωση, αλλά ουσιαστικά θα ήθελα να πω από τη δική μου πλευρά ότι θεωρώ ότι αυτή είναι μια πολύ ευρεία, θα έλεγα, και τρομακτική παράλληλα πλευρά αυτού που θέλουμε να συζητήσουμε σχετικά με την Ευρώπη. Και μπαίνοντας με έναν τρόπο στο ψητό, θα ήθελα να σταθώ. Μιλάει ο κύριος Τσουτσοπλίδης, νομίζω. Θα ήθελα να σταθώ σε δύο σημεία. Κάπως νιώθω, και αυτό συζητήσαμε και λίγο πριν, ότι η κουβέντα έχει να κάνει τόσο με το τι συμβαίνει στην Ελλάδα ως κομμάτι της Ευρώπης, τόσο και τι συμβαίνει στην Ευρώπη, που νομίζω ότι αυτά κάπως θα έλεγε κανείς ότι είναι αλληλένδετα. Μπορούμε να συζητήσουμε και για την, ας πούμε, χτεσινή συνέντευξη του Τραμπ που αναφέραμε σχετικά με το τι είπε για την Ευρώπη, αλλά νομίζω έχει αξία να συζητήσουμε παράλληλα και για το τι συμβαίνει αντίστοιχα στην Ελλάδα, γιατί ό,τι συμβαίνει με τις υποκλοπές, ό,τι συμβαίνει, ξέρω εγώ, με τον ΟΠΕΚΕΠΕ για παράδειγμα, ή ό,τι έχει γίνει με το ναυάγιο της Πύλου, και όλα αυτά μαζί αφορούν αυτό που ονομάζουμε κράτος δικαίου, είναι πράγματα τα οποία είναι κομμάτι της Ευρώπης, δεν είναι ξένα σε αυτό. Δηλαδή το τι συμβαίνει στην Ουγγαρία αυτή τη στιγμή, το πώς μιλάει, νομίζω ότι είναι σε ευθεία σύνδεση, να το πω ανάποδα, ο τρόπος που μιλάει ο Τραμπ σε δημοσιογράφους στο Λευκό Οίκο με το τι συμβαίνει, ας πούμε, με την ελευθερία του τύπου στην Ουγγαρία. Και θα μου πείτε πώς θα το συνδέσω αυτό με την Ελλάδα. Ναι, μπορεί να μην είμαστε Ουγγαρία, αλλά την ίδια στιγμή, και από την πλευρά μου το λέω γιατί έχω καλύτερη γνώση αυτού του κομματιού, και στην Ελλάδα η ελευθερία του τύπου ως κομμάτι του κράτους δικαίου αντίστοιχα πάσχει. Αυτά θα ήθελα, νομίζω, να συζητήσουμε πάνω κάτω σήμερα, και πάμε κατευθείαν στην κουβέντα. Θα θέλατε, κύριε Τσουτσοπλίδη, να ξεκινήσετε εσείς με κάποιες σκέψεις?
Ευχαριστώ Δανάη, ευχαριστώ για την εισαγωγή, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Βίκη Δημήτρη, είναι μια τολμηρή επιλογή του θέματος και της σημερινής συζήτησης. Οφείλω να σας πω ότι προδιημέρου ανησύχησα λιγάκι, γιατί τον ίδιο τίτλο είχε μια εκδήλωση η οποία πήρε πολύ μεγάλη δημοσιότητα, η οποία ήταν άκρως πολιτική. Νομίζω ότι όλοι καταλαβαίνουμε για ποια μιλάω, και είναι πάρα πολύ ενδεικτικό, νομίζω, της εργαλειοποίησης αυτής της συζήτησης από τον καθέναν για τους δικούς του πολιτικούς στόχους. Νομίζω θα συνεισφέρουμε στην παρέα μας που είμαστε εδώ σήμερα και στο βαθμό που όσοι συμμετέχουν εδώ πέρα θα λειτουργήσουν ως πολλαπλασιαστές, θα συνεισφέρουμε εάν μπορέσουμε να κάνουμε μια προτεραιοποίηση και μια τακτοποίηση ενός πολύ σύνθετου προβλήματος. Όπως διαπίστωσα και εγώ από την εισαγωγή τόσο της Βίκης όσο και της Δανάης, μιλάμε για ένα πρόβλημα το οποίο είναι πολυεπίπεδο και που δεν είναι πολύ σαφές τι είναι το αίτιο και τι είναι το αιτιατό, για να μπορέσουμε να κάνουμε και να έχει και μια χρησιμότητα η συζήτησή μας. Δηλαδή, είναι κάτι που μπορούμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε τα πράγματα, τι πρέπει να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε τους κινδύνους τους οποίους έχουμε. Γιατί είναι πολυεπίπεδο το πρόβλημα. Από πού να ξεκινήσω, από το μάκρο ή από την πατρίδα μας? Σε πλανητικό επίπεδο έχουμε μία σύγκρουση, όπως είπε η Βίκη, η μειοψηφία των λαών, των ανθρώπων αυτού του πλανήτη ζουν σε δημοκρατίες και η μεγάλη πλειοψηφία ζουν σε διαφόρων ειδών και αποχρώσεων και βαθμού απολυταρχικών καθεστώτων. Η Ευρώπη από τη σύστασή της, από το πολιτικό της DNA, τάχθηκε με την πλευρά της Ευρώπης. Δημιουργήθηκε καταρχήν για να εξασφαλίσει την ειρήνη μετά το τραύμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, και όχημα για την εξασφάλιση αυτής της ειρήνης ήταν η εμπέδωση της δημοκρατίας. Πράγματι, αν το καλοσκεφτούμε, οι δημοκρατικές χώρες σπάνια κάνουν επιθετικούς πολέμους. Δηλαδή, η τελευταία που μπορώ να σκεφτώ αυθεντικά επιθετικό πόλεμο από δημοκρατία ήταν από την Αθηναϊκή Δημοκρατία, με τριήρης. Ενώ οι δικτατορίες, για να εξασφαλίσουν την επιβίωσή τους, τείνουν να είναι φιλοπόλεμες, διότι πρέπει να παράγουν συνεχώς θεαματικά αποτελέσματα για να επιβιώσουν. Μια και δεν επιβεβαιώνονται μέσα από την εκλογική διαδικασία που έχουν οι δημοκρατίες. Τώρα, στη χώρα μας έχουμε πράγματι προβλήματα δημοκρατίας, τα οποία εμένα θα με επιτρέψετε που είμαι μεγαλύτερο σε ηλικία, τα θυμάμαι από καταβολής, από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου. Έχουμε κάνει πολύ μεγάλη πρόοδο. Η πρόοδος σε μεγάλο βαθμό σχετίζεται με το γεγονός ότι γίναμε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το νομικό κεκτημένο της συμμετοχής μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η εφαρμογή του, εμπέδωσε ένα πολύ πιο δημοκρατικό πλαίσιο στη ζωή μας, προφύλαξε καλύτερα τα δικαιώματα των πολιτών σε σχέση με αυτό που θυμάμαι παλαιότερα, η μέρα με τη νύχτα, όμως, και αυτό είναι υγιές, μας δημιούργησε και μεγαλύτερες προσδοκίες. Και δεν πρέπει ποτέ
να εγκαταλείπουμε αυτή την προσπάθεια να εμβαθύνουμε τη δημοκρατία. Διότι η εμπέδωση του κράτους δικαίου βαθαίνει τη δημοκρατία και την κάνει πιο ισχυρή. Τώρα, ο πρόεδρος Τραμπ πολύ πρόσφατα, λίγο πολύ, μας είπε ότι είμαστε για τα σκουπίδια της ιστορίας και ότι δεν έχουμε προοπτική. Έφτασε δε στο σημείο να μας την πει και για το επίπεδο της δημοκρατίας που έχουμε στην Ευρώπη. Εντάξει, νομίζω ούτε θέση μου είναι, ούτε χρειάζεται νομίζω να αποδείξουμε ότι αυτός ο ισχυρισμός είναι αστείος. Στην Ευρώπη απολαμβάνουμε με κάθε κριτήριο και αν το πιάσουμε, στην Ευρώπη απολαμβάνουμε ένα βαθμό δημοκρατίας πρωτοφανή για τον υπόλοιπο, για την ανθρώπινη ιστορία και για τον υπόλοιπο πλανήτη. Ίσως στο μόνο που μπορεί να υπάρχει ένα ψήγμα αλήθειας στην κριτική είναι ότι η εμπεδωμένη δημοκρατία τόσων δεκαετιών και η ειρήνη μας έκανε να είμαστε λίγο αμελείς στις υποχρεώσεις μας σαν πολίτες να υπερασπιστούμε αυτά τα δημοκρατικά κεκτημένα. Η δημοκρατία είναι ένα πολύ ευαίσθητο πολίτευμα, έχει εχθρούς, έχει εχθρούς τους εξουσιαστές που δεν τους αρέσουν τα όρια που βάζει η δημοκρατία στην εξουσία τους, έχει και εχθρούς τους ιδιώτες με την αρχαία του όρου έννοια, δηλαδή τους πολίτες οι οποίοι είναι τζαμπατζίδες της δημοκρατίας και θέλουν να απολαμβάνουν αυτά που προσφέρει η δημοκρατία, αλλά δεν είναι διατεθειμένοι να έχουν την στιβαρή προσέγγιση που χρειάζεται η υπεράσπιση της δημοκρατίας. Εάν ανατρέξουμε στην πρωταρχική ιδέα της δημοκρατίας στην αρχαία Αθήνα, πολλές φορές η έφεση των πολιτών να υπερασπιστούν τη δημοκρατία τους οδήγησε και σε ακρότητες και σε πολύ σκληρές αποφάσεις. Όμως η δημοκρατία έχει την απέτηση για να επιβιώσει να είναι συνειδητή και αυστηρή προς αυτούς που την επιβουλεύονται για να μπορέσει να επιβιώσει. Να κλείσω με το εξής. Εχθρούς η δημοκρατία έχει εξωτερικούς, χώρες μέλη και στις ίδιες τις δικές μας κοινωνίες έχουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν την καταλαβαίνουν, δεν τη θέλουν τη δημοκρατία. Ψάχνουν να βρούνε τον πατερούλι από τον οποίο θα κρεμαστούν. Είναι διατεθειμένοι να απεμπολίσουν την ευθύνη που φέρει η ελευθερία και η δημοκρατία για αυτό που νομίζουν ότι είναι μια πιο ξεκούραστη, μια πιο εύκολη ζωή. Ακούγονται λίγο αποκαλυπτικά όλα αυτά και λίγο φοβιστικά, αλλά δυστυχώς είμαστε σε αυτό το σταυροδρόμι που ή θα υπερασπιστούμε αυτά που έχουμε με συνειδητό τρόπο ή θα τα χάσουμε. Αυτά είναι είδη εισαγωγής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αρχή. Έχω αρκετές ερωτήσεις, η αλήθεια είναι, σε σχέση με αυτό που είπατε. Δηλαδή, σίγουρα θα κάνω δύο σύντομα σχόλια. Το ένα είναι το ποιοι είναι εν τέλει οι εχθροί της δημοκρατίας και τι θέλω να πω με αυτό. Ζούμε σε μια χώρα που
Πολύ πρόσφατα παρακολουθήθηκε, ξέρω εγώ, οι μισοί πολιτιακοί παράγοντες, στρατιωτικοί, πολιτικοί, από την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Και ακόμα δεν έχουμε μάθει αν τελικά αυτοί ήταν εν τέλει επικίνδυνοι για την εθνική μας ασφάλεια ή τελικά αν δεν ήτανε, γιατί συνέβη αυτό. Και θα βάλω άνω τελεία σε αυτό γιατί μπορώ να επεκταθώ αρκετά. Κρατάω όμως από αυτό που είπε ο κύριος Τσοτσοκλίδης ότι σίγουρα η δημοκρατία είναι ένα διακύβευμα στο οποίο χρειάζεται και εμείς να βάλουμε το λιθαράκι μας. Και πάμε, αν είναι στον κύριο Παπάζογλου, να μας πει για αρχή τι είπε τελικά ο Τραμπ, γιατί ανέφερε λίγο, ανέφερα εγώ, ανέφερε και ο κύριος Τσοτσοκλίδης, τι είπε για την Ευρώπη, για τους Ευρωπαίους ηγέτες ο Τραμπ, και να μας πείτε κι εσείς μερικές δικές σας πρώτες σκέψεις. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευγενική πρόσκληση να συμμετάσχω και ευχαριστώ έτσι τους δεκάδες ανθρώπους οι οποίοι κάνουν τον κόπο έτσι απόγευμα να μας παρακολουθήσουν και εύχομαι και να συμβάλλουν στη δική μας συζήτηση με τα δικά τους ερωτήματα. Εάν υπάρχει κάποιος σοβαρός λόγος ένας νέος άνθρωπος να θέλει να συνεχίσει τη ζωή του στην Ευρώπη, υποθέτω ότι είναι κυρίως αυτή η ελευθερία έκφρασης που έχουμε. Δηλαδή το γεγονός ότι μπορούμε να ασκήσουμε κριτική, να συζητήσουμε με ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολύ διαφορετικές ιδεολογικές προτιμήσεις ή θρησκευτικές προτιμήσεις ή, εν πάση περιπτώσει, διαμορφώνουν την ταυτότητά τους όπως αυτοί νομίζουν. Αυτό πλέον είναι κάτι το οποίο συμβαίνει σε ελάχιστα σημεία του κόσμου, προφανώς στον Καναδά, στην Αυστραλία, αλλά από εκεί και πέρα, εκτός του ευρωπαϊκού χώρου, είναι ελάχιστα τα σημεία στα οποία μπορείς να νιώσεις με αυτόν τον τρόπο. Και επίσης έχει εδραιωθεί ακριβώς λόγω της ευρωπαϊκής ενοποίησης. Έτσι, ότι σιγά σιγά αμβλήνθηκαν οι παλαιές διαφορές που είχαμε, αμβλήνθηκαν όλοι αυτοί οι λόγοι που μας οδηγούσαν σε πολύ βαθιές διακρίσεις λόγω φυλής, λόγω εθνικής ταυτότητας, λόγω φύλου ή οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Ωστόσο, εγώ δεν είμαι από αυτούς οι οποίοι βλέπουν όλα ρόδινα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό ισχύει για πάρα πολλούς λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι περάσαμε πάρα πολλές κρίσεις, κάποιες από τις οποίες θα μπορούσαμε να τις είχαμε αποφύγει. Η κρίση στην Ευρωζώνη. Οι πέτοι ήμασταν εμείς, κατά πρώτο λόγο. Έτσι, ήμασταν οι πρωταγωνιστές, όπως και να το κάνουμε, και αυτήν θα μπορούσαμε να την είχαμε αποφύγει. Ωστόσο, η Ευρώπη άντεξε, βρήκε τα εργαλεία, τους μηχανισμούς χρηματοδότησης των χωρών που βρέθηκαν στο χείλος του γκρεμού και, εν πάση περιπτώσει, όλο αυτό, έστω με σφάλματα, έστω με ολιγορίες, κατορθώσαμε να το διεκπεραιώσουμε. Έπειτα βρεθήκαμε απέναντι στη μεταναστευτική κρίση, στο Brexit. Μας ήρθε η κρίση της πανδημίας, η ύφεση λόγω πανδημίας, η ενεργειακή κρίση και το ουκρανικό και βεβαίως πιο πρόσφατα η Λέλα Πατράμπ. Τι θέλω να πω, ότι όλοι αυτοί οι οποίοι στο παρελθόν έλεγαν ότι πρόκειται άμεσα να διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Κοινότητα ή αργότερη Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν επιβεβαιώθηκαν, αλλά επιβεβαιώνεται το γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλές σημαντικές προκλήσεις οι οποίες λειτουργούν ανασταλτικά, αν θέλετε, για την πορεία της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης. Ας πάμε να δούμε τώρα αυτό το οποίο αναφέρατε για τον Τραμπ. Ο Τραμπ δεν χρειάζεται να τον παρουσιάσω έτσι εδώ, να κάνουμε ένα outline έτσι, του δικού του πολιτικού λόγου. Στο πιο πρόσφατο χτύπημα ανέφερε ότι ουσιαστικά οι Ευρωπαίοι ηγέτες καταστρέφουν τις χώρες τους. Και παρέθεσε μία σειρά από λόγους, με κύρια αιχμή προφανώς το μεταναστευτικό και πώς αυτό αλλάζει τις πόλεις, τις χώρες ολόκληρες, τον πολιτισμό ενδεχομένως. Μάλιστα είχαμε και ένα report εθνικής ασφαλείας πρόσφατα από την πλευρά της Αμερικής, το οποίο είναι στην ίδια γραμμή, έτσι, και αναφέρει όλα αυτά. Και γενικώς υποβάθμισε αυτό το οποίο συμβαίνει στην Ευρώπη και εμένα μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση ότι δεν ανέφερε ονομαστικά κάποιον για να τον διακρίνει τέλος πάντων ως καλή περίπτωση ηγεσίας, αλλά είχε μόνο ένα καλό λόγο μόνο για έναν άνθρωπο. Και αυτός ήταν ο Ερντογάν, με τον οποίο δήλωσε ότι μπορείς να σε εννοηθείς, ότι εν πάση περιπτώσει κοιτάζει το συμφέρον της χώρας του, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να λύσει θέματα κτλ. Επίσης ο Τραμπ μας έκανε γνωστό ότι γλίτωσε την Ευρώπη από ένα τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, τον οποίο δεν τον είδαμε εμείς κάπου, αλλά τον είχε δει εκείνος και τον πρόλαβε ευτυχώς για εμάς. Τι θέλω να πω με αυτά. Η κριτική Τραμπ σε εμάς τους Ευρωπαίους είναι δεκτή γιατί έχουμε μάθει να είμαστε ανεκτικοί ακόμα και στην κριτική, ακόμα και σε μια κριτική σχετικά ατεκμηρίωτη. Έχουμε πάρα πολλούς λόγους να είμαστε υπερήφανοι και να υπερασπιστούμε αυτό το οποίο έχουμε καταφέρει σε μια ήπειρο στην οποία ο ιστορικός του μέλλοντος θα δει ότι επί 70 χρόνια
επικράτησε η ειρήνη, ελπίζω και για άλλα 70 μετά από εμάς, η ευημερία, η πολιτική συνεργασία μεταξύ χωρών, κυρίαρχων χωρών, χωρίς να αμφισβητηθεί η κυριαρχία τους, χωρίς να αμφισβητηθεί η συλλογική τους ταυτότητα ή, εν πάση περιπτώσει, η δυνατότητά τους να διατηρήσουν τη δική τους ιδιοπροσωπία. Ωστόσο, αυτό που βλέπουμε στον ευρωπαϊκό χώρο τα τελευταία περίπου 15 χρόνια είναι το εξής. Έχουμε την άνοδο, για παράδειγμα, της άκρας δεξιάς. Έτσι, το πρώτο επεισόδιο ήταν στην Αυστρία, πάρα πολύ νωρίς, ήδη στα τέλη της δεκαετίας του 90, με την άνοδο εκεί της ακροδεξιάς, και θεωρήσαμε ότι αυτό μπορούσε να είναι ένα μεμονωμένο επεισόδιο. Δεν ήταν. Είδαμε στη Γαλλία ότι το κόμμα, η παράταξη της Λεπέν, είναι πάρα πολύ ισχυρή. Ήδη είχε μπει στο δεύτερο γύρο αρχές του 2000 απέναντι στον Σιράκ, και βλέπετε ότι έχει κανονικοποιηθεί. Καταχρηστικά χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο, δηλαδή πλέον σταθερά μπαίνει στο δεύτερο γύρο των προεδρικών, δεν τον έχει κερδίσει, αλλά υπάρχουν βάσιμες πιθανότητες ότι αυτό μπορεί να το πετύχει. Και προσέξτε, με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι λίγο παραπάνω από 30 ετών, ο Μπαρντελά, ο οποίος δεν έχει καμία προηγούμενη διοικητική εμπειρία και κυρίως δεν έχει ένα σαφές ιδεολογικό πλαίσιο, ή τουλάχιστον υποκρύπτει το ιδεολογικό πλαίσιο, το προγραμματικό πλαίσιο, το οποίο προφανώς το ισχυρό χαρτί έτσι το προσδιορίζει, το διατυπώνει πάντοτε η ίδια η Μαρί Λεπέν, έστω και αν από ό,τι φαίνεται έχει στερηθεί τα εκλογικά της δικαιώματα. Αντιστοίχως έχουμε την άνοδο του AfD στη Γερμανία, το οποίο δεν είναι θεωρητικό ζήτημα, αλλά το είδαμε γιατί αποτυπώθηκε στα εκλογικά αποτελέσματα του προηγούμενου Ιανουαρίου, άρα υπάρχει σοβαρή κοινοβουλευτική υπόσταση αυτού του κόμματος, το οποίο πλέον είναι το δεύτερο σε ισχύ κόμμα έτσι, στην Γερμανία. Και επίσης έχουμε σποραδικά τέτοια φαινόμενα, την άνοδο προφανώς κατακόρυφα στη Σουηδία. Ο Wilders μόλις έχασε ένα ποσοστό έτσι στην Ολλανδία, αλλά παρεμένει μια υπολογίσιμη δύναμη εκεί. Και επίσης είχαμε και έναν απίθανο τύπο στην Πορτογαλία με το Τσέγκα, που σημαίνει αρκετά, ο οποίος εκτοξεύτηκε στις προηγούμενες εκλογές, είχε βγάλει μόνο μία έδρα και τώρα έλαβε γύρω στο 18%. Ένα από τα πράγματα που έχει πει μεταξύ άλλων έτσι, είναι ότι τι ωραία που ήταν και επί Σαλαζάρ. Κάπως έτσι το είπε, δηλαδή ότι ήταν μια δικτατορία, ξέρετε, ήταν από τις χειρότερες. Έτσι, δηλαδή η δική μας δικτατορία ήταν αρκετά πιο ήπια σε σχέση με την δικτατορία Σαλαζάρ. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι το πραγματικό πρόβλημα δεν είναι η κριτική τελικά Τραμπ, η οποία είναι στοχευμένη σε λάθος σημεία για μένα, αλλά κυρίως όλοι αυτοί οι λόγοι, τα γενεσιουργά αίτια αν θέλετε, τα οποία μας οδηγούν σε μια αποστροφή από πολύ βασικές αρχές δημοκρατίας, αρχές κοινοβουλευτισμού. Ποιοι είναι λοιπόν οι λόγοι που τροφοδοτούν τη δυσαρέσκεια ενός Ευρωπαίου πολίτη, ο οποίος αν σηκώσει τη ματιά του πέρα από τα σύνορα της Ευρώπης, θα δει ότι πιθανότατα, εάν είχε τύχει να γεννηθεί σε κάποια άλλη ήπειρο, εκτός, ξαναλέω έτσι, Αυστραλίας ή του Καναδά, το πιθανότερο ήταν ότι θα ζούσε σε μια χειρότερη ζωή. Βεβαίως αυτό δεν είναι μέτρο σύγκριση. Έτσι. Εμείς κοιτάμε πόσο καλύτερα θα απολαύσουμε τη δημοκρατία και τα αγαθά της ευημερίας στον ευρωπαϊκό χώρο. Αλλά θέλω να πω ότι δεν υπάρχει και ένα μέτρο σύγκρισης σαφές για να μας πει ότι κάπου υπάρχει μια καλύτερη ζωή. Οπότε το ενδεχόμενο είναι να ισχύει αυτό το οποίο μας έχει πει και ο Φρόιντ και το ανέφερε και ο κ. Τσουτσοκλίδης, ότι για κάποιο λόγο στο υποσυνείδητό μας είναι πολύ βαθιά εγγεγραμμένη αυτή η ανάγκη για μια πατριαρχική ισχυρή φιγούρα, η οποία θα μας λύσει όλα τα προβλήματα, θα είναι ο απομηχανής θεός, ο οποίος θα είναι τόσο ισχυρός, ο οποίος, εν πάση περιπτώσει, θα μας προσφέρει μια πάρα πολύ όμορφη ζωή. Και δυστυχώς οι άνθρωποι οι οποίοι σκέφτονται με αυτόν τον τρόπο, μάλλον κρυφοκοιτάζουν ή κοιτάζουν ευθέως κιόλας, έτσι, στην περίπτωση Τραμπ. Εγώ θέλω να σας πω ότι ένας Τραμπ στην Ευρώπη δεν θα έχει καμία τύχη, ή τουλάχιστον δεν θα θέλαμε να έχει καμία τύχη. Έτσι, γιατί αυτό το οποίο κάνει είναι η προσβολή θεμελιωδών αρχών της δημοκρατίας, της ελευθερίας της έκφρασης, επιτείνει ουσιαστικά τις διακρίσεις λόγω φυλής, φύλου ή οτιδήποτε μπορείτε να σκεφτείτε. Και, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι γενικά έχει μια σκέψη η οποία πηγαίνει πολύ πίσω στον χρόνο. Μάλλον στα προπολεμικά χρόνια φαντάζομαι ότι θα μπορούσε να εκφραστεί ένας πολιτικός με αυτόν τον τρόπο, με αυτές τις ιδέες, που είναι αρκετά παράδοξο, γιατί ούτε και ο ίδιος έζησε εκείνη την εποχή. Έτσι.
Και στο ζήτημα που θέτει και η κυρία Μαραγκουδάκη, έτσι ωραία, ας αποκτήσουμε και μια απόσταση έτσι από τον συνολικό ευρωπαϊκό χώρο και να δούμε τα του οίκου μας, έτσι. Η Ελλάδα εξ αρχής, από το 1974, έτσι είχε ως γνώμονα την σύγκληση με τα θεσμικά πρότυπα της δημοκρατίας στον ευρωπαϊκό χώρο. Αυτός ήταν ο στόχος, μάλιστα και το Σύνταγμα του 1975 ευθέως έτσι κάνει αναφορές, ουσιαστικά υιοθετεί την συνταγματική παράδοση κυρίως της Γαλλίας αλλά και της Γερμανίας από αυτή την άποψη. Γενικά, η εξέλιξη του πολιτικού συστήματος οφείλει πάρα πολλά στην ευρωπαϊκή ενοποίηση. Γιατί από πολλές απόψεις ήταν αρρωγός στην εξέλιξη του δημοκρατικού μας πολιτεύματος και επειδή η συζήτηση περιστρέφεται λίγο και στα μέσα ενημέρωσης, εγώ θέλω να σας θυμίσω ότι η κατάργηση ουσιαστικά του κρατικού μονοπωλίου της ραδιοφωνίας και τηλεόρασης στην Ελλάδα ήταν συνέπεια ουσιαστικά και της πίεσης που ακολούθησε μια απόφαση του Δικαστηρίου των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων, η οποία εξήγησε ότι εδώ έχεις να κάνεις με μια παροχή υπηρεσιών. Είναι κατανοητή βεβαίως οι λόγοι το κράτος να έχει ένα εποπτικό ρόλο. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι πρέπει το ίδιο να ελέγχει με τρόπο μονοπωλιακό τα μέσα ραδιοφώνου και τηλεόρασης. Εμείς οι πιο παλιοί, νομίζω το ακροατήριο πρέπει να είναι νέοι, αλλά έχουμε την εμπειρία του τι σημαίνει να ακούς πειρατικό σταθμό. Δεν ξέρω αν μπορείτε εσείς να το καταλάβετε τι μπορεί να σημαίνει πειρατικός ραδιοφωνικός σταθμός για να ακούσεις κάτι άλλο από νέο κύμα. Sorry που το λέω για το νέο κύμα, αλλά τέλος πάντων θέλαμε να ακούσουμε και κάτι άλλο. Δείτε τώρα, για να έχουμε και με βάση έτσι και την ιστορία της απελευθέρωσης της ραδιοφωνίας και τηλεόρασης, ότι η ευθύνη της Ευρώπης δεν ήταν να μας καθοδηγήσει στο πώς θα φτιάξουμε ένα πλαίσιο ελέγχου των μέσων ενημέρωσης, γιατί σε αυτό το κομμάτι πράγματι ήταν πολύ άσχημα τα πράγματα. Έτσι. Κανείς δεν είναι ευχαριστημένος με τον εποπτικό ρόλο του κράτους σε όλο αυτό το κομμάτι. Το ζήτημα είναι λοιπόν πού έγκυται η ευθύνη της Ευρώπης, εάν αυτή υπάρχει. Το τακτικό reporting το οποίο μπορούμε να έχουμε για όλα αυτά συνδέεται κυρίως έτσι, με τη λειτουργία του κράτους δικαίου, άρα την τήρηση γενικώς αυτών που λέμε κριτήρια Κοπενχάγης, τα οποία αφορούν και προφανώς τα κράτη τα οποία θέλουν να ενταχθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά προφανώς και για όσα είναι ήδη κράτη-μέλη. Εδώ λοιπόν θέλω να πω το εξής, ότι η πρωταρχική ευθύνη σε αυτό είναι των οργάνων της πολιτείας, η οποία πράγματι θα εξασφαλίσει όρους πλουραλισμού στην πληροφόρηση, πραγματικού ελέγχου των μέσων ενημέρωσης και όχι βεβαίως να προσετεριστούμε τα μέσα ενημέρωσης έτσι για λόγους πολιτικής στόχευσης, πολιτικής τακτικής κτλ. Απλώς εδώ δεν θέλω να απομονώσουμε την κουβέντα στα ελληνικά πράγματα. Προσφάτως, ξέρετε, το BBC κατηγορήθηκε ευθέως έτσι και αναγκάστηκαν να παραιτηθούν δύο κορυφαία στελέχη του, γιατί έκανε κοπτοραπτική σε δηλώσεις Τραμπ, ο οποίος εμφανιζόταν να λέει ότι πάμε να εισβάλλουμε στο Καπιτόλιο, στους υποστηρικτές του, ενώ δεν είχε πει κάτι τέτοιο. Και όσο και αν δεν συμπαθούμε τον Τραμπ, δεν μπορούμε να το αποδώσουμε λόγια τα οποία πραγματικά δεν είπε. Άρα θέλω να πω ότι εδώ στη λειτουργία των μέσων ενημέρωσης υπάρχει και γενικά της πληροφόρησης, η οποία εκτείνεται και πέρα από τα μέσα ενημέρωσης, υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πεδίο στο οποίο θα πρέπει εμείς ως Ευρωπαίοι συνολικά έτσι, να βρούμε λύσεις, να αναζητήσουμε κοινές λύσεις, γιατί όπως είδαμε και στην περίπτωση της Βρετανίας, δυστυχώς πλέον τα κανάλια τα οποία είναι επιρρεπή, και δεν εννοώ τηλεοπτικά κανάλια, έτσι, τα κανάλια παροχής πληροφόρησης, τα οποία μπορεί να είναι social media, μπορεί να είναι χιλιαδιό, όλα αυτά λοιπόν είναι εξαιρετικά επιρρεπή σε πάσης φύσεως επιθέσεις, οι οποίες προέρχονται από σκοτεινές πλευρές, για να το πω κομψά, και για ανομολόγητους στόχους. Πάντως σίγουρα ξέρουμε ότι η ρωσική πλευρά παρεμβαίνει τακτικά, έχει τη δυνατότητα να το κάνει, με διασπορά πάρα πολλών ειδήσεων, ψευδών ειδήσεων, παραπληροφόρησης κτλ. Το θέμα δεν είναι να δούμε τη Ρωσία ως δράκο. Το θέμα είναι να δημιουργήσουμε, να διασφαλίσουμε ουσιαστικά όπως έλεγε ο Χάμπερμας, μια δημόσια σφαίρα πραγματικής ελευθερίας και πλουραλισμού. Αυτό μας ενδιαφέρει. Ότι θα υπάρχουν κίνδυνοι και απειλές, θα υπάρχουν από πάρα πολλές πλευρές. Εμείς λοιπόν πρέπει να δουλέψουμε αρκετά πάνω σε αυτό
Και θέλω να πω ότι σε όλα αυτά αρρωγός μας είναι συνολικά η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί εκεί μπορούμε να ανταλλάσσουμε καλές πρακτικές ή να μαθαίνουμε από τα λάθη των άλλων. Να μάθουμε και από το λάθος του BBC ή οποιοδήποτε άλλου έτσι κορυφαίου τηλεοπτικού ή ραδιοφωνικού μέσου ή οποιοδήποτε μέσο ενημέρωση, το οποίο βρίσκεται σε μια τέτοια κατάσταση. Για να μην μακρηγορήσω, έχει πιο μεγάλο ενδιαφέρον έτσι να πάρουμε και τις δικές σας ερωτήσεις και τα λοιπά, για να μπορέσουμε έτσι να απαντήσουμε. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε για αυτές τις πρώτες σκέψεις. Σχολιάζοντας λοιπόν αυτά που λέτε, μου ήρθαν κάποια πράγματα στο μυαλό και ταιριάζει και με μία ερώτηση που διάβασα. Μια στιγμή έχουν σταλούν 2, αν δεν κάνω λάθος, τις οποίες και θα διαβάσω. Θα ήθελα να σχολιάσω το εξής, ότι κάπως αναφέρατε το κομμάτι της δημόσιας σφαίρας και του να υπάρχει πραγματικός πλουραλισμός. Δεν θα μπω στο πειρασμό να κάνω ανάλυση τώρα για το μηντιακό, παρότι είναι αυτό που με πονάει, η αλήθεια είναι, και αν υπάρχουν και άλλοι δημοσιογράφοι που μας ακούνε, νομίζω καταλαβαίνουν. Ωστόσο, εγώ αμφισβητώ το κατά πόσο έχουμε καταφέρει εν τέλει να διατηρήσουμε συλλογικά και από την πλευρά των ανθρώπων, τέλος πάντων, που φέρουν και μεγαλύτερη ευθύνη γι' αυτό, μια πραγματικά ουσιαστική, τέλος πάντων, δημόσια σφαίρα ή ένα πεδίο διαλόγου το οποίο να είναι ουσιαστικό, να είναι ανοιχτό. Και τι θέλω να πω με αυτό, ότι το κομμάτι του πλουραλισμού, αυτό είναι κάτι που αναφέρω συχνά, η αλήθεια είναι, ότι θυμάμαι τον Πρωθυπουργό κάποια στιγμή στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να κρατάει το μακελιό και να λέει ότι κοιτάξτε, στην Ελλάδα υπάρχει πλουραλισμός επειδή υπάρχει το μακελιό, ας πούμε, το οποίο αναφέρει κακά πράγματα για μένα, ας πούμε, και αυτή είναι μια απόδειξη. Ως εργαζόμενη στα media θα πω ότι για μένα δεν είναι αυτό προϋπόθεση ή τέλος πάντων απόδειξη για την ακρίβεια πλουραλισμού, ειδικά όταν, ας πούμε, τα περισσότερα κανάλια γνωρίζουμε όλοι ότι οι ιδιοκτήτες τους είναι εφοπλιστές ή έχουν παράλληλα και μια ποδοσφαιρική ή οποιαδήποτε άλλη ομάδα, ή τέλος πάντων άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρα πολλές επιχειρηματικές δραστηριότητες σε πολλά πεδία και είναι πάνω κάτω αυτό που λέμε ολιγάρχες. Ή αντίστοιχα το κομμάτι του αλγόριθμου των social media και το πόσο μπορείς εσύ να τα βάλεις ως ένα μικρό, μεγάλο, ξέρω εγώ ποιο μέσο, με γίγαντες όπως ας πούμε τη Meta και τα λοιπά, με το δικό σου περιεχόμενο να παίξει και τα λοιπά. Πάλι δεν θεωρώ ότι, παρότι ναι, άμα πατήσω publish κάτι, δημόσιο είναι. Την ίδια στιγμή όμως ο αλγόριθμος, ο τρόπος που δουλεύει, χρειάζεται να έχει από πίσω ένα πολύ μεγάλο μηχανισμό για να καταφέρεις να σταθείς και να φτάσει το περιεχόμενό σου σε πολύ κόσμο κτλ. Άνω τελεία σε αυτό και πηγαίνω στην ερώτηση, η οποία έχει να κάνει και με πράγματα που αναφέρατε, κύριε Παπάζογλου, και έχει να κάνει με το λαϊκισμό. Και λέει, τα αίτια του λαϊκισμού και της μείωσης της δημοκρατίας έχουν εντοπιστεί, και αν ναι, ποιες λύσεις προτείνονται. Εγώ αυτό που θα ήθελα να αναφέρω είναι ότι έχει ενδιαφέρον και είχα ένα πρόσφατο ρεπορτάζ που αφορούσε τον Κυριάκο Βελόπουλο, τέλος πάντων, γιατί τον θεωρώ ένα πολύ καλό παράδειγμα στην Ελλάδα, όπως αντίστοιχα είναι η Μελώνη, είναι ξέρω εγώ και άλλοι στην Ευρώπη. Και μιας και αναφέρατε και την άνοδο της ακροδεξιάς, στο κομμάτι του λαϊκισμού εγώ θα έβαζα ως ένα κομμάτι της απάντησης στο ποια είναι τα αίτια, ένα, αυτό που είπατε, την αποστροφή στον κοινοβουλευτισμό, το οποίο νομίζω για μένα έχει να κάνει και με το πώς κάπως έχουν τελειώσει οι αυθεντίες. Δηλαδή ο κόσμος έχει κουραστεί με τους πολιτικούς που είναι έτσι από τα πάνω και μακριά και αυτοί ξέρουν και είναι απρόσιτοι, και νομίζω ότι από την ανάποδη, αν το διαβάσουμε, αυτό είναι και αιτία επιτυχίας εν προκειμένου του Βελόπουλου. Γιατί έχει αυτό το ότι μιλάει σαν να είναι, δεν θεωρώ ότι είναι, αλλά δεν έχει σημασία, αυτό το ένας από εμάς, ας πούμε. Μιλάμε ισότιμα. Εγώ παράλληλα βγαίνω στους δείκτες σας και πουλάω προϊόντα. Δηλαδή δεν είμαι κάτι διαφορετικό, δεν είμαι κάποια αυθεντία μακρινή, ας πούμε, που μπορεί να σας... πώς το λένε, εγώ περιγράφω τα προβλήματα που είναι το σύστημα και τα λοιπά. Είμαι ένας από εσάς και μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Κύριε Τσουτσουπλίδη, σχετικά με τα αίτια του λαϊκισμού, ας πούμε. Λοιπόν, λαϊκισμός είναι να προτείνεις μια απλή λύση σε ένα σύνθετο πρόβλημα που πολλές φορές στην πραγματικότητα δεν έχει λύση. Έχει μια συνεχή διαχείριση. Αυτό κάνουν οι λαϊκιστές εδώ στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο.
από τον πλανητάρχη μέχρι τον κύριο Βελόπουλο. Τι σου λένε, πατάνε σε μια πραγματικότητα, κάνουν μια διαπίστωση και κάνουν μετά ένα λογικό άλμα και σου λένε ότι μια εύκολη απάντηση. Γιατί είναι λαϊκισμός. Μακάρι να υπήρχε μια εύκολη απάντηση, να την υιοθετούσαμε όλοι και να λύνονταν τα προβλήματά μας και πάμε παρακάτω. Η απάντηση, μάλλον η διαπίστωση και η συνταγή που σου προτείνουν είναι μονομερής, γιατί μόνοι τους τα λένε και δεν υπάρχει αντίλογος. Άρα είναι κατεξοχήν μη δημοκρατικό. Δεν λαμβάνει υπόψη του, συνήθως, είναι απλουστευτική γιατί δεν λαμβάνει υπόψη του και άλλες παραμέτρους που καθιστούν το πρόβλημα εξαιρετικά περίπλοκο και δυσεπίλητο ή μη επιλύσιμο πολλές φορές. Υπάρχουν και πολλά προβλήματα. Χαρακτηριστικό πρόβλημα είναι το ζήτημα της μετανάστευσης. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν έχει επίλυση οριστική. Έχει πολλές απόψεις γύρω από αυτό το ζήτημα και γι' αυτό συνεχίζει να είναι πρόβλημα. Εάν δεν ήταν περίπλοκο ζήτημα, να είστε βέβαιοι ότι θα είχε λυθεί. Κάποιος θα είχε βρεθεί και θα είχε προτείνει μία λύση. Βλέπετε ότι ακόμα και αυτοί οι οποίοι κατέκτησαν την εξουσία επικαλούμενοι ότι θα επιλύσουν αυτό το ζήτημα, όταν έρθουν στην εξουσία δεν μπορούν να το επιλύσουν. Είναι ένα δυσεπίλητο πρόβλημα. Άρα η Ευρωπαϊκή Ένωση πολλές φορές κατηγορείται για ατελείς λύσεις ή εξαιρετικά περίπλοκες και μη κατανοητές λύσεις. Μερικές φορές το γεγονός ότι έχουν μαζευτεί διάφοροι γραφειοκράτες οι οποίοι έχουν επιλεγεί μέσα από δύσκολες διαδικασίες και τους αρέσουν οι περίπλοκες λύσεις γιατί μπορούν να τις καταλάβουν, δηλαδή έχουν ένα φετιχισμό με το περίπλοκο. Αυτό δεν σημαίνει ότι μερικά ζητήματα δεν είναι πραγματικά περίπλοκα. Λοιπόν, ο λαϊκιστής λέει ψέματα, για να μην κρυβόμαστε. Ο λαϊκιστής είναι ψεύτης, διότι ο λαϊκιστής συνειδητά ή ασυνείδητα υπόσχεται κάτι το οποίο δεν μπορεί να παραδώσει. Το είδαμε και όταν πήραν την εξουσία να τη διαχειριστούν, πόσο σύντομα ο λαϊκιστής θα φτάσει σε ένα αδιέξοδο και θα προδώσει τις προσδοκίες του λαού στον οποίο εμφανιζόταν ως ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας. Μην κοροϊδευόμαστε. Τώρα από εκεί και πέρα θέλω να βάλω και μια άλλη παράμετρο. Ευθύνη για την υποστήριξη της δημοκρατίας πρωτίστως την έχουμε εμείς οι πολίτες, διότι εμείς είμαστε αυτοί που απολαμβάνουμε τα αγαθά της δημοκρατίας. Μην περιμένετε αυτοί που περιμένουν ότι θα προσγειωθεί ο φωτισμένος Μεσσίας να δώσει λύσεις, ζουνε στα παραμύθια. Διότι όπως είπε και ο Λόρδος Άκτον, η δύναμη διαφθείρει και η απόλυτη δύναμη διαφθείρει απόλυτα. Άρα όταν μας λέει ο πρόεδρος Τραμπ ή και άλλοι ότι έχουμε πρόβλημα ηγεσίας στην Ευρώπη, εγώ δεν πολύ στεναχωριέμαι, διότι δεν θα ήθελα το χαρισματικό μπαμπά ηγέτη. Γιατί αυτός έρχεται και με άλλες αποσκευές, ο χαρισματικός ηγέτης. Χαρισματικό ηγέτη χαρακτηρίζουν πολλοί συμπατριώτες μας και τον Πούτιν. Εγώ δεν θα ήθελα να ζω σε μια χώρα με τέτοιο χαρισματικό ηγέτη. Να πληρώνω το κόστος δηλαδή για αυτού του είδους την επίλυση των προβλημάτων. Και να σας ρωτήσω... Τέλος, να βάλω και μια άλλη παράμετρο. Σήμερα βρισκόμαστε στην πολυτελή θέση να υπάρχει ακόμα μια δημοκρατική πλειοψηφία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και εμείς μπορούμε με την άνεσή μας να ασκούμε κριτική και καλά κάνουμε. Δυστυχώς
στον ορίζοντα διαφαίνεται και η πιθανότητα μία μέρα όχι πολύ μακριά να υπάρχουν πλειοψηφίες αντιδημοκρατικές σε πολλές χώρες μέλη. Τότε θα έρθει η στιγμή που οι πολίτες, για να υπερασπιστούν τη δημοκρατία, θα πρέπει να βάλουν και την ηρωική διάσταση. Δυσάρεστη κατάσταση όταν πρέπει να γίνεις ήρωας για να υπερασπιστείς τα αυτονόητα. Και μια γρήγορη follow-up question, ερώτηση. Σε σχέση με αυτό που λέτε ότι ευθύνη, ας πούμε, για την υποστήριξη, ας πούμε, της δημοκρατίας είναι και έχουν και οι ίδιοι οι πολίτες, πώς ακριβώς θα το κάνουν αυτό? Ένα είναι το κομμάτι της συμμετοχής σε εκλογές, φαντάζομαι, αλλά γενικά έστω στην καθημερινότητα, τι σημαίνει αυτό? Η ευθύνη των πολιτών έχει να κάνει με την καθημερινότητα, γιατί πολλές φορές οι πολίτες λένε ότι όταν έρθει η ώρα της ψήφου, ποιες είναι οι επιλογές μπροστά μου, έχω να διαλέξω μεταξύ διαφόρων λύσεων που δεν μου αρέσουν και αυτό με οδηγεί εκτός διαδικασίας, γιατί δεν μου αρέσει κανένας. Έχω καταλήξει από την παρατήρηση δεκαετιών ότι το τι θα βρούμε ως επιλογές μπροστά μας όταν θα πάμε στην κάλπη το διαμορφώνουμε με την καθημερινή μας πρακτική και στάση όλα τα χρόνια πριν από τη στιγμή που θα πάμε στην κάλπη. Δηλαδή, το μόνο που στη δημοκρατία ακόμα σίγουρα λειτουργεί είναι η αντιπροσωπευτικότητα. Άρα, όταν εμείς είμαστε διατεθειμένοι πάντοτε να κάνουμε την εύκολη επιλογή, η προτίμησή μας είναι εύκολη, και εύκολη είναι να πούμε το ευχάριστο κάθε στιγμή, αυτούς που θα βρούμε μπροστά μας για να επιλέξουμε θα είναι αυτοί οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να μπουν σε αυτού του είδους το αλυσβερίσι. Δηλαδή, να μας πούν και αυτοί ευχάριστα, τα οποία δεν θα είναι αλήθεια. Άρα, να είστε καχύποπτοι σε αυτό που σας λέει τα ευχάριστα. Δεν έχει καλό σκοπό. Τώρα έρχονται και Χριστούγεννα. Είστε πολύ καχύποπτοι στον Άι Βασίλη. Για τον κύριο Παπάζογλου, έχω την επόμενη ουσιαστικά ερώτηση που μας έστειλαν και φυσικά και σχόλιο για το λαϊκισμό, άμα θέλετε. Αν και νομίζω ότι είναι ωραία πάσα. Η δημοκρατία ως πολίτευμα, ως αξία και ως πρακτική κινδυνεύει σήμερα περισσότερο στις κύριες χώρες από τις οποίες προέρχεται και ολοένα και μεγαλύτερα ποσοστά του πληθυσμού είναι δυσαρεστημένα από το πολιτικό σύστημα ή αδιάφορα γι' αυτό. Αυτό επηρεάζει τη διάθεση του πληθυσμού να συμμετέχει σε πολιτικές διαδικασίες. Είναι σε θέση η Ευρωπαϊκή Ένωση να λύσει αυτά τα προβλήματα? Ωραία, πολύ ωραία ερώτηση. Λοιπόν, να σκεφτούμε λίγο τι είναι ένα πολιτικό σύστημα. Έτσι, είναι ένα σύνολο θεσμών, διαδικασιών, διεργασιών με τις οποίες προσπαθούμε να κάνουμε κάτι απλό. Να λύσουμε τα δημόσια προβλήματα. Δεν θα λύσουμε τα ατομικά προβλήματα του καθενός ή ενδεχομένως τις δικές του ατομικές προσδοκίες, αλλά θα λύσουμε αυτά τα οποία είναι δημόσια προβλήματα, επηρεάζουν τις ζωές των πολλών ή επηρεάζουν τη βιωσιμότητα του κράτους στο οποίο ανήκουμε. Το ζήτημα είναι ότι το κράτος και το πολιτικό σύστημα δεν είναι στατικές ούτε ως έννοιες ούτε ως μια υπόσταση, τέλος πάντων. Έτσι. Εγώ θέλω πάντοτε να σκεφτόμαστε το πολιτικό σύστημα ως ένα υπολογιστικό σύστημα. Τι κάνουμε? Κάνουμε διαρκώς αναβαθμίσεις και στο hardware, γιατί κάποια στιγμή είναι παροχημένος ο επεξεργαστής μας ή η κάρτα γραφικών ή οτιδήποτε ξέρω εγώ, ή στο λογισμικό. Ήρθε τώρα η αναβάθμιση με τα Windows 11, βρίζαμε κτλ. Αλλά έπρεπε να γίνει γιατί καταλαβαίνουμε ότι δεν ξέρουμε αν θα είναι λειτουργικό το σύστημα. Κάνουμε backup, φροντίζουμε για το cloud, τέλος πάντων όλα αυτά τα οποία εσείς τα ξέρετε καλύτερα και από εμάς. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι στα πολιτικά συστήματα της Ευρώπης δυστυχώς αυτή η αναβάθμιση καθυστέρησε για πάρα πολλούς λόγους. Είτε γιατί υπήρξε μια αντίσταση έτσι, από αυτούς οι οποίοι θεωρούσαν μα είναι πάρα πολύ λειτουργικά. Φέρουν ευημερία, φέρουν ειρήνη, φέρουν τα πάντα, ξέρω εγώ, έτσι. Γιατί να αλλάξεις κάτι που λειτουργεί, μάλιστα.
Βλέπουμε όμως ότι ακόμα και στην περίπτωση της Γερμανίας οι πιο παγιωμένες, ας πούμε, αντιλήψεις γύρω από τη λειτουργία του πολιτικού συστήματος τελικά αμφισβητήθηκαν. Γιατί? Σκεφτείτε λιγάκι, είχαν βάλει το χρεόφρενο, μία συνταγματική διάταξη για τη μη υπέρβαση ενός ανώτατου ορίου για την προσθήκη χρέους κάθε χρόνο. Άρα και την συγκράτηση των δαπανών, των κρατικών δαπανών. Αυτό εγκαταλείφθηκε. Γιατί ήρθε μία πανδημία, μία ύφεση η οποία έπρεπε να συμμαζευτεί και ξαφνικά η γερμανική κυβέρνηση βρέθηκε με πάρα πολλά εμπόδια. Άρα δεν μπορούσε να το κάνει αυτό. Άρα σιγά σιγά εγκαταλείφθηκε και με διακομματική συνένεση γύρω από αυτό. Άρα έχεις τη μία πλευρά αυτών οι οποίοι ωφελούνται από την καλή λειτουργία και θα τους λέγαμε συντηρητικούς κατά κάποια έννοια, αυτούς οι οποίοι θεωρούν ότι έχουν κεκτημένα συμφέροντα και δεν θέλουν να αλλάξει τίποτα. Από την άλλη υπάρχουν όλοι οι υπόλοιποι οι οποίοι λένε πρέπει να κάνουμε άμεσα πάρα πολλές αλλαγές. Το κακό με αυτούς τους ανθρώπους δεν είναι ότι εισηγούνται αλλαγές ή ότι θέλουν τις αλλαγές, κάτι το οποίο στην Ευρώπη είναι πάρα πολύ αποδεκτό. Το χειρότερο είναι ότι οι άνθρωποι αυτοί έχουν στη φαντασία τους έναν κόσμο ο οποίος πλέον δεν υπάρχει. Δηλαδή να γυρίσουμε πίσω σε κάτι το οποίο κάποτε ήταν η γη της ΕΔΕΜ. Καλώς ή κακώς δεν μπορούμε να γυρίσουμε στη δεκαετία του 90, δεν μπορούμε να γυρίσουμε στη δεκαετία του 80, δεν μπορούμε να παγώσουμε το χρόνο. Και θα σας πω για έναν πάρα πολύ απλό λόγο που θα γίνει σε όλους κατανοητός. Γιατί ενώ γίνεται αυτή η συζήτηση τώρα, μπορεί κάποιος άλλος ταυτόχρονα να κάνει παραγγελίες στο Τέμου. Δεν πουλάω διαφήμιση, έτσι καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Άρα θέλω να πω ότι γενικώς το παγκόσμιο εμπόριο, η παγκόσμια βιομηχανία έχει αλλάξει άρδιν. Άρα δεν μπορείς να μιλάς από τη μία θέλω να γυρίσω πίσω στον κόσμο του 90, αλλά την άλλη να συμπεριφέρεσαι ως ένας άνθρωπος του 2025, όπου όσα χρησιμοποιείς πάνω σου έχουν παραχθεί κάπου εκτός Ευρώπης. Οπότε πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Έτσι. Άρα εγώ θα ήθελα να πω το εξής. Δεν πρέπει να φοβόμαστε τις ριζοσπαστικές ιδέες. Δεν είναι αυτές ευθέως αντισυστημικές. Ενδεχομένως δηλαδή δεν πρέπει να τις κατηγορήσουμε σιλίδιν, έτσι. Οπότε θα πρέπει να καταλάβουμε ποιες από αυτές μπορούν καλύτερα να συμβάλλουν σε αυτό το οποίο θέλουμε εμείς. Βιωσιμότητα κράτους, έτσι, και ανθεκτικότητα δημοκρατίας. Αυτά είναι τα δύο κριτήρια. Εάν για κάποιο λόγο αυτό δεν συμβαίνει, τότε πρέπει να απορριφθούν. Σίγουρα. Δηλαδή, εάν για κάποιο λόγο είναι πάρα πολύ ωραίο για μένα να πω να καταργηθούν οι αμυντικές δαπάνες. Πάρα πολύ ωραίο. Και αυτά τα χρήματα να διατεθούν. Ποια θα είναι η βιωσιμότητα του ελληνικού κράτους? Θα περιοριστεί δραματικά. Οπότε προφανώς πρέπει αυτό να μην το επιλέξουμε. Και επειδή θέλω να κάνουμε και τη γέφυρα με τον λαϊκισμό, ξέρετε, το πλεονέκτημα ενός λαϊκιστή ηγέτη ή ενός λαϊκιστικού κόμματος είναι το εξής. Ότι μπορεί να απλουστεύσει δύσκολα ζητήματα πολιτικής στον πολίτη. Να το κάνει μαύρο-άσπρο, να στοχοποιήσει, να δαιμονοποιήσει και κυρίως να του προσφέρει την ασφάλεια ότι εσύ είσαι ένας απλός άνθρωπος, απλός πολίτης και υπάρχουν κάποιες ελίτ οι οποίες, εν πάση περιπτώσει, σε επιβουλεύονται κτλ. Πάμε να δούμε τώρα ποιες είναι οι πραγματικές ελίτ της Ευρώπης. Το καλοκαίρι πέρασε και από τη χώρα μας η Άγγελα Μέρκελ. Η ίδια η Άγγελα Μέρκελ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μέχρι τα 20 της περίπου έζησε στην Ανατολική Ευρώπη, στην Ανατολική Γερμανία και τελικά κατόρθωσε με περίπλοκες διαδρομές να φτάσει στο αξίωμα του επικεφαλής του πιο ισχυρού κόμματος στη Γερμανία και τελικά καγκελάριος με πάρα πολλές θητείες. Άρα θέλω να πω ότι η Ευρώπη γενικώς δεν μπλοκάρει, δεν έχει παγιωμένες ελίτ. Δεν υπάρχει ένα ancien régime, ξέρω εγώ, κατά κάποιο τρόπο, αλλά αντιθέτως μια πολύ μεγάλη ανανέωση και του πολιτικού της προσωπικού. Εάν αυτό δεν συνέβαινε για κάποιο λόγο, πράγματι θα είχαμε έτσι ένα τόσο μεγάλο πρόβλημα. Επίσης θα έλεγα το εξής, ότι θα πρέπει να διακρίνουμε αν αυτό είναι μια τακτική για να κερδίσει εκλογές, όπου εκεί η δημαγωγία καταλαβαίνετε ότι καλός ή κακός μπορεί να παίξει ένα ρόλο. Είναι ένα πολύ διαφορετικό πράγμα εάν επιμένεις ως κυβέρνηση αργότερα να συμπεριφέρεσαι με αυτόν τον τρόπο. Ο Αριστοτέλης αυτό το ζήτημα το έχει λύσει. Μας είχε πει πόσο εύκολα μία δημοκρατία εκτρέπεται σε οχλοκρατία. Όπου εκεί μπορούν να πριτανεύσουν πάρα πολλές ιδέες, οι οποίες ακούγονται πολύ καλά στα αυτιά των πολλών, ή στην πραγματική όμως εφαρμογή τους θα ήταν εξαιρετικά δύσκολη.
Αυτό λοιπόν το πείραμα τώρα που γίνεται στη Γαλλία, όπου ουσιαστικά έχουν αμφισβητηθεί οι συμβατικές δημόσιες πολιτικές, ή ας πούμε έχεις από τη μία ένα πάρα πολύ υψηλό δημοσιονομικό έλλειμμα με 5,5% του ΑΕΠ, επικρίνεται ο Μακρόν από το πρωί μέχρι το βράδυ, τρώει ξύλο, πέφτουν οι κυβερνήσεις τις οποίες προσπαθεί να σχηματίσει. Από την άλλη όμως, εγώ θα ήθελα να φτάσουμε γρήγορα στο 28 και να έχουμε μία κυβέρνηση, έτσι έναν πρόεδρο μάλλον, προερχόμενο είτε από τα άκρα δεξιά είτε από την άκρα αριστερά. Τι θα έκανε στις 100 πρώτες μέρες, έτσι, και πόσες επιτυχίες θα είχε? Θα ήθελα να το δω, δεν το αμφισβητώ, έτσι, δεν το ξέρω γιατί δεν το έχουμε ζήσει ακόμα. Αλλά θα ήθελα πραγματικά να μας έχουν αποκαλύψει το πρόγραμμα των 100 πρώτων ημερών. Γιατί η κριτική είναι πάρα πολύ εύκολη, αλλά όπως σας είπα, τα προβλήματα είναι έτσι αρκετά πολύπλοκα, δύσκολα, και θέλω να σας πω ότι πολλά από αυτά τα προβλήματα ξεκινούν και από την ατομική μας ευθύνη. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα, έτσι, απλώς υπάρχει και ένα μερίδιο ατομικής ευθύνης, το οποίο πρέπει όλοι να το καταλάβουμε. Νομίζω ταιριάζει πάρα πολύ εδώ ένα σχόλιο που μου είναι κάπως και αρκετά οικείο με έναν τρόπο. Αναφέρει κάποιος που μας παρακολουθεί 3 σημεία, λέει, για τη συζήτηση. Είναι πιο πολύ σχόλιο, όχι τόσο ερώτηση. Οπότε να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι αν θέλετε να στείλετε από το κοινό και κάποιες άλλες ερωτήσεις, γιατί βαίνουμε σιγά σιγά και προς το κλείσιμο της κουβέντας. 3 άξονες για τη συζήτηση. Ο πρώτος, οι γονείς μας 25-30 χρόνια πριν έκαναν όνειρα ότι θα ζήσουν καλύτερα από τους δικούς τους γονείς και τελικά ως επιτοπλίστων έζησαν καλύτερα. Αυτό δεν είναι κάτι που συμβαίνει στη δική μας γενιά, επιβεβαιώνω το σχόλιο. Δεύτερο σημείο, ευθύνη της Ένωσης, αυτό νομίζω είναι λίγο πιο εσωτερικό, να επικοινωνήσει καλύτερα τις δράσεις, ώστε να μην τις μαθαίνουν μόνο οι φοιτητές πολιτικής επιστήμης, κλείνει παρένθεση. Και τρίτο, να αποτρέψουμε πάση θυσία την κανονικοποίηση του ακροδεξιού λόγου από τα mainstream κόμματα της κεντροδεξιάς ή της κεντροαριστεράς. Αυτό έχει ένα σχετικό ενδιαφέρον, θα πω. Να προσθέσω και ένα σχόλιο ακόμα. Αν η ακροδεξιά ανεβαίνει σε όλα τα κράτη, οφείλεται στο ότι τα δημοκρατικά συσσαγωγικά κόμματα είναι υπεροπτικά και αυταρχικά. Συγγνώμη, τα λέω όλα μαζί για κάπως να έχουμε λίγο και μια αίσθηση κουβέντας. Πρέπει να τονωθούν οι συνεκτικοί δεσμοί, όχι μόνο να κινούμαστε για την προάσπιση των ατομικών δικαιωμάτων. Αυτό θεωρώ είναι και το βασικό ζήτημα που αναφέρθηκε ως προβληματισμός από την κυρία Εγγλέζου. Ίσως είναι ο μόνος τρόπος να λυθεί το έλλειμμα και να ανανεωθεί το ενδιαφέρον της συμμετοχικής διαδικασίας στα κοινά. Δύσκολο εγχείρημα, αλλά θα πρέπει να κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω ότι τώρα υπάρχει κάποιος που έχει σηκώσει το χέρι του. Μπορούμε να το ανοίξουμε το μικρόφωνο. Ναι. Ναι, γεια σας. Ναι. Θέλετε να κάνετε ερώτηση? Ναι, ήθελα να κάνω έτσι μια ερώτηση τοποθέτηση. Βασικά η κάμερα δεν μπορώ να την ανοίξω, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Οκ. Σας ακούμε. Λοιπόν, ήθελα να σχολιάσω λίγο σχετικά με το θέμα του λαϊκισμού. Να πρόσθετα επίσης ότι πρόκειται για μια κατάφορη διάβρωση των θεσμών της φιλελεύθερης δημοκρατίας, όπου αμφισβητείται το Σύνταγμα, έχουμε συρρίκνωση των ατομικών δικαιωμάτων, υπονόμηση της ελευθερίας του τύπου, και όλα αυτά γιατί ένας λαϊκιστής χαρισματικός ηγέτης πατάει κάπου, βρίσκει πρόσφορο έδαφος. Ποιο είναι λοιπόν αυτό το πρόσφορο έδαφος? Υπάρχουν πολλές αιτίες για την κρίση της δημοκρατίας. Πιστεύω ότι δεν πρόκειται για μια απλή πρόκληση. Παράδειγμα, η παγκοσμιοποίηση. Βλέπουμε ότι οι διεθνείς αποφάσεις λαμβάνονται από ισχυρά οικονομικά συμφέροντα. Η δικαστική παρέμβαση που γίνεται. Η παρακμή των κομμάτων. Βλέπουμε ότι δεν ρωτιόνται οι πολίτες για το πώς επιλέγονται οι εκπρόσωποι τους. Υπάρχει το δημοκρατικό έλλειμμα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η διαφθορά, τα σκάνδαλα, όλα αυτά έχουν προκαλέσει μια μεγάλη έλλειψη αξιοπιστίας των πολιτών απέναντι στο πολιτικό μας σύστημα. Πρόσφατα είχα πάει στις Βρυξέλλες
μέσα σε μια πρωτοβουλία για ένα συλλογικό συμβούλιο πολιτών. Στην Ευρώπη είναι πολύ διαδεδομένη τάση να σχηματίζονται συμβούλια πολιτών. Ήμασταν 300 τυχαία επιλεγμένοι πολίτες. Μιλήσαμε στο Ευρωκοινοβούλιο. Αρκετοί ευρωβουλευτές μας κοίταξαν με καχυποψία. Άλλοι βέβαια, όπως οι πράσινοι ή οι σοσιαλδημοκράτες, μας είδαν κάπως πιο ευνοϊκά. Συστήσαμε ένα κοινωνικό χάρτη με 10 κομβικά σημεία, το πώς θα μπορούσε να δημιουργηθεί μια συμμετοχική δημοκρατία. Σας αναφέρω μερικά σημεία. Συμμετοχικός προϋπολογισμός. Υπάρχουν παραδείγματα σε αρκετές χώρες στην Ευρώπη. Διδασκαλία μεθόδων δημοκρατικής διαβούλευσης στα σχολεία. Αξιοποίηση του crowdsourcing της τεχνολογίας, έτσι ώστε να προωθήσουμε συμμετοχικές δράσεις μέσω του διαδικτύου. Και τέλος, η ανάδυση της κοινωνίας των πολιτών. Ήθελα να θέσω ένα ερώτημα στους αξιόλογους ομιλητές. Εάν βλέπουν κάποιο μέλλον σε μορφές πιο άμεσης δημοκρατίας, όπως δημοψηφίσματα, κοοπερατίβες, επιτροπές γειτονιάς, συλλογικά petitions, και αν η ανάδυση της κοινωνίας των πολιτών είναι μία λύση ώστε να ενδυναμωθεί το ενδιαφέρον στις δημοκρατικές διαδικασίες. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ερώτηση και την τοποθέτηση. Εγώ θα πω ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και εγώ πιστεύω ότι πραγματικά υπάρχει μέλλον σε αυτό που περιγράφεται. Είναι κάτι που συμπληρωματικά ήθελα να το πω και σε σχέση με αυτό που ρώτησα τον κύριο Τσουτσοπλίδη πριν, ότι ναι, υπάρχει ευθύνη των πολιτών, όπως εμείς οι δημοσιογράφοι λέμε, υπάρχει ευθύνη των αναγνωστών και των αναγνωστριών, ως προς το τι επιλέγουν να κάνουν. Οπότε ναι, νομίζω αν κάποιος θα συμμετέχει στο σωματείο του, αν κάποιος θα ασχοληθεί με το τι συμβαίνει στο Δήμο του, να μιλήσει για ένα πρόβλημα, να περιγράψει κάτι που πηγαίνει λάθος, για μένα τουλάχιστον είναι πολύ σημαντικό. Και κύριε Τσουτσοπλίδη, θέλετε να σχολιάσετε? Ναι, πέσανε πάρα πολλά θέματα στο τραπέζι και είναι δύσκολο πολλές φορές να τα βάλουμε σε μία τάξη, γιατί για να βγάλουμε άκρη πρέπει το καθένα να το δούμε ξεχωριστά και μετά να δούμε όλα μαζί πως ο κύριος Ρίζος στην ουσία περιέγραψε διάφορες μορφές κοινωνικής οικονομίας, η οποία πράγματι στην Ευρώπη έχει τη μεγαλύτερη ανάπτυξη, ειδικά στη Δυτική Ευρώπη έχει τη μεγαλύτερη ανάπτυξη από οποιοδήποτε άλλο σημείο του πλανήτη. Εγώ όμως, αγαπητέ κύριε Ρίζο, είμαι πολύ ανήσυχος για το εξής. Βρισκόμαστε πολλές από αυτές τις δυσκολίες τις οποίες αντιμετωπίζουμε σήμερα και αντιμετωπίζει και η δημοκρατία, έχουν να κάνει με το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μια φάση μεγάλης τεχνολογικής αλλαγής. Κάτοχοι των κλειδιών των νέων τεχνολογιών, οι οποίες παράγουν πλούτο σε εκθετικό βαθμό από αυτές τις προσπάθειες τις οποίες περιγράψατε, είναι οι σημερινοί και ακόμα χειρότερα αυριανοί ολιγάρχες. Επίσης, αυτοί που μπορούν να παρακολουθήσουν αυτά τα νέα τεχνολογικά δεδομένα είναι μία μειοψηφία, οι οποίοι είναι χρήσιμοι για την κοινωνία, γιατί παράγουν αυτά τα προϊόντα που θα μπορούσαν να είναι βοηθητικά για όλους μας. Πολλοί άλλοι μένουν εκτός. Πολλοί από εμάς που είμαστε με κάποιο τρόπο τα απομεινάρια της μεσαίας τάξης, σιγά σιγά φοβάμαι ότι μπορείς μεσοπρόθεσμα να μην έχουμε ρόλο, γιατί έχει αλλάξει το παιχνίδι. Η μεσαία τάξη είναι η ραχοκοκαλιά της δημοκρατίας. Άρα πρέπει να βρούμε νέους τρόπους ή για να περιορίσουμε την επαπειλούμενη διεύρυνση των ανισοτήτων που θα διαλύσει τις δημοκρατίες, ή για να βρούμε νέους τρόπους συμμετοχής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση
δοκίμασε έναν αμεσοδημοκρατικό τρόπο με τη διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης. Επειδή υποστηρίξαμε αυτή τη διαδικασία πάρα πολύ, οφείλω να σας πω τα αποτελέσματα ήταν μεικτά στην καλύτερη περίπτωση, απογοητευτικά στη χειρότερη. Δηλαδή, μην νομίζετε, εμείς τώρα που καθόμαστε στις 7 και 8 το βράδυ και κάνουμε αυτή τη συζήτηση, έχουμε την πετριά μας και καλά κάνουμε. Αλλά η πλειοψηφία των πολιτών δεν συμμερίζεται την ιδιορυθμία μας. Και τα ακούει όλα αυτά βερεσέ και δεν συμμετέχει. Άρα, ή θα πρέπει να απλοποιήσουμε τη διαδικασία για να βελτιώσουμε τη συμμετοχή και να την κάνουμε πιο ουσιαστική. Εγώ δεν έχω εύκολη απάντηση. Και είμαι βέβαιος ότι αν υπήρχε εύκολη απάντηση, θα την είχαν κάποιος από όλους τους σοφούς που σπάνε το κεφάλι τους όλη την ώρα, θα την είχαν βρει. Δεν νομίζω ότι υπάρχει εύκολη απάντηση. Επίσης θέλω να σας πω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση από τις υποχρεώσεις της είναι ο πιο διαφανής μεγάλος σχηματισμός στον πλανήτη. Υπάρχουν και μερικές μικρές χώρες μέλη που είναι λίγο πιο διαφανείς από εμάς, αλλά πολύ λίγες. Τα πάντα είναι διαθέσιμα. Δεν ενδιαφέρεται κανείς να τα αναζητήσει. Ενδεχομένως είναι πάρα πολύ περίπλοκα, αλλά αυτό είναι και ζήτημα των ανθρώπινων ορίων. Κάποιος ο οποίος αγωνίζεται για την καθημερινότητά του για να βγάλει το ψωμί του, δεν έχει όρεξη μετά από το μεροκάματό του να πάει να ψάξει τίποτα δεν νόμος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος είναι και περίπλοκος γιατί χειρίζεται περίπλοκα προβλήματα. Άρα πρέπει να είμαστε λίγο ρεαλιστές. Ωραίοι οι τίτλοι που βάζουμε και όλοι αυτό θέλουμε. Αλλά φοβάμαι ότι είναι ένα δύσκολο ζήτημα. Τώρα, μια τελευταία σκέψη, γιατί αναφέρατε τη Γερμανία πριν και το γεγονός ότι ανεβαίνει το AfD. Επί χρόνια η Γερμανία πήγαινε πολύ καλά και μας κουνούσε και το δάχτυλο από πάνω. Διότι είχε φθηνή ενέργεια από τη Ρωσία, no questions asked. Είχε μια ωραία αγορά στην Κίνα, no questions asked. Είχε προστασία από τους Αμερικάνους, no questions asked. Έφτασε η ώρα που όλα αυτά στραβώσανε και τώρα είναι και παραπονούμενοι οι πολίτες. Όταν επί χρόνια το επιβεβαίωναν για τις ψήφου τους, γιατί μια χαρά βόλευε. Παρήγαγε πλούτο για όλους. Τώρα θέλουν τη λύση στο AfD. Δεν θα τη βρούνε. Επειδή είμαι κι εγώ ψώνιο, σαν τους περισσότερους, παρακολουθώ τώρα κάποια ντοκιμαντέρ για την άνοδο του ναζισμού στο Μεσοπόλεμο. Μου σηκώνεται η τρίχα για το πόσο μοιάζει με τη σημερινή εποχή. Εάν είναι να μάθουμε το μάθημα μετά από 60 εκατομμύρια νεκρούς, όπως το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, με συγχωρείτε, δεν έχουμε κάνει καμία πρόοδο. Καλά είναι να υπερασπιστούμε αυτό που έχουμε, την ειρήνη και τη δημοκρατία, χωρίς να φτάσουμε σε ακραίες συνθήκες. Να προσθέσω 2 σημεία σε αυτά που λέτε, μάλλον να σχολιάσω. Το ένα είναι το κομμάτι, αναφερθήκατε βασικά στο κομμάτι του λαϊκισμού, στο οποίο συμφωνώ νομίζω αρκετά στην περιγραφή που κάνατε, η αλήθεια είναι. Απλώς θα ήθελα να προσθέσω ότι ναι, μπορεί να αναγνωρίζουμε αυτό ως λαϊκισμό έτσι όπως το περιγράψατε, την ίδια στιγμή όμως νομίζω ότι πρέπει να στεκόμαστε και στο υπόλοιπο κομμάτι που δεν είναι λαϊκιστικό και είναι πολιτικοί όμως οι οποίοι και διεφθαρμένοι μπορεί να είναι και αλαζόνες μπορεί να είναι.
και είναι αρκετά ισχυρό αυτό το κομμάτι που νομίζω οδηγεί σε αυτό που περιγράφαμε στην αρχή περί αποστροφής στο πολιτικό σκηνικό κτλ. Και το δεύτερο είναι, πέσατε στην περίπτωση, γι' αυτό που λέτε ότι όλα είναι διαθέσιμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δυστυχώς όχι, γιατί είμαι από αυτές που ψάχνουν. Για παράδειγμα, δυστυχώς το Μητρό Πραγματικών Δικαιούχων, ας πούμε, δεν είναι ανοιχτό. Αυτό είναι κάτι το οποίο βέβαια κυρίως στην Ελλάδα έχουμε πρόβλημα, ότι είναι πολύ δύσκολο να σου απαντάνε τα υπουργεία και τα λοιπά. Δηλαδή έχουμε μια αλλεργία εδώ στη χώρα στη διαφάνεια, ενώ στο εξωτερικό είναι λίγο πιο καλή στο να απαντάνε σε δημοσιογράφους. Ξανά αυτό είναι προσωπικός πόνος. Και να πάμε αν είναι στον κύριο Παπάζογλου, να πω για κάποιες σκέψεις σε σχέση με αυτά που λέμε. Μισό λεπτό, κοιτάζω αν υπάρχει και κάποια ερώτηση. Πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί να αποτρέψει μια νέα κρίση όταν η νομισματική και η δημοσιονομική πολιτική δεν ελέγχονται κεντρικά, αλλά παραμένουν σε μεγάλο βαθμό χωριστές μεταξύ ΕΚΟΥΤΟΥ και κρατών μελών. Λίγο πιο οικονομικό, αλλά αν θέλετε να απαντήσετε και σε αυτό, κύριε Παπάζογλου, κάνοντας μια μίξη όλων. Πολύ ωραία. Ας πάμε λοιπόν και στο επίπεδο των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι. Βλέπετε ότι μετά την κρίση στην Ευρωζώνη αυστηριοποιήσαμε ουσιαστικά πάρα πολλές από τους κανόνες της οικονομικής διακυβέρνησης. Βεβαίως υπάρχει η νομισματική πολιτική, η οποία είναι αποκλειστική αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, ωστόσο έχουμε ένα αρκετά καλό πλαίσιο συντονισμού των δημοσιονομικών πολιτικών και επαγρύπνησης έτσι για τη διαπίστωση μακροοικονομικών ανισορροπιών. Το ζήτημα δεν θέλω να κάνω εδώ τεχνική ανάλυση, δεν έχει και κάποιο νόημα τέτοια ώρα, αλλά αυτό το οποίο θέλω να σας πω είναι ότι εδώ μας διευκολύνει μάλλον η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνουμε ένα πολυετή δημοσιονομικό προγραμματισμό και να έχουμε και μια πολυμερή εποπτεία, όχι για λόγους έτσι να μας βγάλει κάποιος στην κίτρινη κάρτα, αλλά για να προλάβουμε καταστάσεις, πρόδρομα στοιχεία, τα οποία θα ενδεχομένως να οδηγήσουν σε ένα δημοσιονομικό εκτροχιασμό. Και ξέρετε, αν η κίτρινη κάρτα έτσι τη δείχνουμε στη Γαλλία, καταλαβαίνουμε το πόσο σημαντικά είναι αυτά και πόσο εφαρμογή έχουν για τη ζωή όλων μας. Γιατί εδώ είναι και ένα ζήτημα εμπιστοσύνης, έτσι, γιατί καταλαβαίνετε ότι η εμπιστοσύνη στους πολιτικούς θεσμούς και ειδικά στις κυβερνήσεις έχει τα δικά της όρια, για προφανείς λόγους. Οπότε το να έχεις ένα επιπλέον επίπεδο ανάλυσης αυτών των δημοσιονομικών οικονομικών στοιχείων είναι κάτι το οποίο, αν θέλετε, μας δημιουργεί μια μεγαλύτερη δικλείδα ασφαλείας, εν πάση περιπτώσει. Σε άλλες δημόσιες πολιτικές, ωστόσο, ενώ γενικά συμφωνούμε, πράσινη μετάβαση, ψηφιακή μετάβαση, πηξίδα για το ένα, πηξίδα για το άλλο, είναι αυτό το οποίο πολύ ωραία είπε ο κ. Τουτσοπλίδης, ότι για να τα παρακολουθήσεις όλα αυτά, να τα κατανοήσεις και να έχεις μια στοιχειώδη εξοικείωση, δεν μπορείς να το κάνεις. Και πιστέψτε με, και εμείς που διδάσκουμε τέτοια μαθήματα, δεν μπορείς να παρακολουθήσεις όλο αυτό τον όγκο πληροφοριών σε ένα επίπεδο που να μπορείς να τα παρακολουθήσεις, να τα κατανοήσεις. Το θέμα είναι όμως ότι εφόσον η πληροφορία είναι εκεί, δηλαδή είναι δημοσιοποιημένα κείμενα, έχει ακολουθήσει διαβούλευση κτλ., όταν τα φέρει έτσι η ζωή, γιατί κάνεις μια διπλωματική εργασία, γιατί η εργασία σου, η απασχόλησή σου δηλαδή είναι προς τα εκεί, ή γιατί δημοσιογραφικά σε ενδιαφέρει κάτι, είναι εκεί τα στοιχεία για να τα βρεις, να μελετήσεις, να κάνεις μια βουτιά και να δεις τι μπορείς να κάνεις. Αυτό πάντως που δεν μπορούμε να περιμένουμε είναι ότι όλοι μας ξαφνικά θα συζητάμε σήμερα για την πράσινη μετάβαση, για το Rearm Europe, για το Ταμείο Ανθεκτικότητας κτλ. Και ξέρετε, αυτό το οποίο τελικά κρίνουμε είναι κυρίως το output, δηλαδή τις εκροές των δράσεων που συμβαίνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να μπορέσουμε να κάνουμε μία κατανομή ευθύνης, ποια ευθύνη αναλογεί στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ποια ευθύνη αναλογεί έτσι στις κυβερνήσεις για το τι δεν έγινε. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια έχουμε κάποιες περιπτώσεις σκανδάλων, διαφθοράς, αποτυχιών, καταστροφών κτλ. Στα οποία φαίνεται ότι η ευθύνη βαραίνει πάρα πολύ στο πολιτικό και διοικητικό σύστημα της χώρας. Έτσι. Και αντιθέτως η Ευρωπαϊκή Ένωση προβάλλει ως ο φορέας ο οποίος σε διευκολύνει να ελέγξεις το τι πραγματικά έγινε και νομίζω να αποκαλύψεις τελικά και τα κακώς κείμενα. Είναι μια δύναμη, αν θέλετε, συμμόρφωσης προς κανόνες οι οποίοι πρέπει να εφαρμόζονται σε αυτές τις περιπτώσεις.
Τώρα, καταλήγοντας, ας πάρουμε δύο ζητήματα πολιτικής, τα οποία νομίζω έτσι αφορούν τους περισσότερους. Το πρώτο είναι η στεγαστική κρίση, η οποία είναι ένα πρόβλημα κοινό σε όλα τα κράτη-μέλη, είτε ζει στο Βερολίνο, είτε είσαι στη Λισαβόνα, στην Αθήνα κτλ. Βλέπετε και εκεί η πολιτικοποίηση είναι πολύ έντονη, αλλά ο τρόπος με τον οποίο διοχετεύεται στη δημόσια σφαίρα είναι σχετικά προβληματικός. Τη μία μας στέλνει οι τουρίστες, την άλλη μας στέλνει δεν ξέρω και εγώ τι. Καταλαβαίνετε ότι με αυτόν τον τρόπο την διαρκή, ας πούμε, εκτόξευση οργής προς όλες τις κατευθύνσεις, δεν νομίζω ότι μπορούμε να αναζητήσουμε καλές λύσεις. Γιατί όπως δεν θα μας άρεσε να μας διώξουν από την Βαρκελόνη που πήγαμε τουρίστες, άλλο τόσο δεν είναι πολύ λογικό να διώξουμε εμείς τους τουρίστες που θα έρθουν στην Αθήνα κτλ. Έτσι, άρα πρέπει να βρούμε αντίδοτα σε όλο αυτό, τα οποία δεν είναι αυτονόητο, δεν υπάρχει μαγικό ραβδάκι. Θα πρέπει να κάνουμε πάρα πολλές σειρές ενεργειών για να φτάσουμε τελικά στο αποτέλεσμα. Και επειδή εδώ είναι και νέοι άνθρωποι, ξέρετε, εμείς τώρα, εγώ τουλάχιστον έτσι για να μιλήσω για μένα, έχουμε φτάσει σε μια ηλικία στην οποία νομίζω ότι απολαύσαμε πολλά από αυτά τα ωραία τα οποία είχε να προσφέρει έτσι, ευρωπαϊκός χώρος. Νομίζω ότι η επόμενη δεκαετία, 15ετία θα είναι μια αρκετά πιο απαιτητική περίοδος. Έτσι, δηλαδή θα δούμε και την άνοδο της κριτικής, της αμφισβήτησης. Δεν θα υπάρχει αυτό που λέγαμε παλιά το permissive consensus, έτσι, μια παθητική αποδοχή, συνένεση για τα ευρωπαϊκά πράγματα. Αλλά προφανώς οι πολίτες είναι αρκετά πιο επικριτικοί, έχουν στο μυαλό τους έναν κόσμο ο οποίος είναι αρκετά πιο διευρυμένος. Έτσι, δηλαδή θα έρθει κάποιος να σου πει: κοίταξε να δεις, στην Νότια Κορέα το κάνουν καλύτερα από εμάς. Γιατί πρέπει να βρεις λόγους, έτσι. Οπότε νομίζω ότι αυτό θα δημιουργήσει και άλλες σχέσεις μεταξύ των εκλογικών σωμάτων, των πολιτών, σε σχέση και με τις κυβερνήσεις και με τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το τελευταίο που θέλω να επισημάνω είναι ότι βλέπετε ότι τα διάφορα σκάνδαλα, παρατυπίες και τα λοιπά, τα οποία έχουν εμφανιστεί δυστυχώς και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Επιτροπής, και αυτά το καλό είναι ότι αποκαλύπτονται, αυτό θέλω να σας πω ότι είναι καλό. Το κακό όμως είναι ότι μας δείχνει ότι δυστυχώς υπάρχουν και εκεί καταστάσεις οι οποίες πρέπει να προληφθούν με μεγαλύτερη αυστηρότητα. Και τέλος θέλω να πω το εξής, γιατί μιλήσαμε αρκετά για τον Τραμπ. Ένας άλλος άνθρωπος ο οποίος άσκησε κριτική, είναι δύο μάλλον άνθρωποι που μου προκάλεσαν το ενδιαφέρον, είναι ο επικεφαλής της JP Morgan, μιας τεράστιας χρηματοπιστωτικής εταιρείας, ο οποίος μπορεί να έχει έτσι, μια συνολική εικόνα του κόσμου και να είναι ωφέλιμη η κριτική του, έτσι, ο οποίος μας εξήγησε ότι έχει ένα πάρα πολύ αυστηρό κανονιστικό πλαίσιο, το οποίο εμποδίζει τελικά και την ανάπτυξη και άλλους στόχους οικονομικής δραστηριότητας και τελικά τη λειτουργία έτσι, των κρατών. Και αν δεν πιστέψουμε τον επικεφαλής της JP Morgan, ας διαβάσουμε αυτό το οποίο είπε ο Ντράγκη και όλη η ομάδα του έτσι, στο σχετικό report, ότι τελικά παράγουμε περισσότερους δασμούς μεταξύ μας και αυτό δημιουργεί μεγάλο, έτσι, λειτουργεί ως τροχοπέδι τελικά για αυτό το οποίο εμείς δημιουργήσαμε ως ενιαία αγορά. Άρα, χωρίς να θέλω να μακρηγορήσω, νομίζω ότι η γενιά η οποία τώρα είναι αυτό που λέμε Gen Z και οι Millennials θα πρέπει να διαχειριστούν πράγματα για τα οποία δεν είναι οι ίδιοι υπεύθυνοι. Έτσι, εμείς οι προηγούμενοι από εμάς δυστυχώς ήταν οι δικές μας ολιγορίες, αλλά θα πρέπει να προχωρήσουν το κάρο με πιο μεγάλο δυναμισμό. Όπως είπα, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα ποδήλατο στο οποίο εάν δεν κάνεις πετάλι, μοιραία θα πέσεις. Οπότε στο βαθμό στον οποίο κρατιέται αυτή η δυναμική του συστήματος και προσφέρει αυτά στα οποία έχει συσταθεί, έχει οργανωθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, θα συνεχίσει να υπάρχει. Διαφορετικά θα έχουμε διαλυτικές συνέπειες. Έτσι. Στο ίδιο κλίμα να προσθέσω και μία τοποθέτηση που έχουμε στο chat. Η δημοκρατία βρίσκεται σε κίνδυνο, όχι σε κρίση, δεν είναι ζήτημα τεχνολογικών αλλαγών. Οι τεχνολογικές εξελίξεις απαιτούν καλλιέργεια κριτικής σκέψης και της δημιουργικότητας του ανθρώπου. Το ζήτημα επιλύεται στο σχολείο και την εκπαίδευση, εξαρτάται όμως από το τι πολίτες θέλουμε να δημιουργήσουμε. Από ό,τι διαπιστώνεται, γενικώς βολεύει πολύ ο χειραγωγούμενος πολίτης και η τεχνολογία, βλέπε, social media βοηθά πολύ με την απομάκρυνση των νέων από τα κοινά. Νομίζω κάπως είναι κοντά σε πράγματα που αναφέρατε. Θέλετε να προχωρήσουμε σε κλείσιμο, γιατί από ό,τι βλέπω δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις.
Αν θέλετε, κύριε Τσουτσοπλίδη, κάποιες τελευταίες σκέψεις. Εντάξει, δεν πρόκειται να λύσουμε αυτό το ζήτημα σήμερα. Θα ήταν μεγάλη συνεισφορά μας άμα δίναμε την απάντηση για το πώς θα επιβιώσει η δημοκρατία. Μερικές πρακτικές σκέψεις. Ο τρόπος με τον οποίο μπορεί ένας πολίτης, μάλλον υπάρχουν δύο τρόποι με τους οποίους ένας πολίτης μπορεί να δει αν τα πράγματα πηγαίνουν προς την κατεύθυνση που θέλει. Ένας είναι αυτός που είπε ο κύριος Παπάζογλου, να μην κρίνουμε τις διαδικασίες, αλλά να κρίνουμε το τελικό αποτέλεσμα, δηλαδή τις εκροές του συστήματος, και να πούμε εγώ είμαι καλά, είμαι χειρότερα ή καλύτερα. Εκεί θα πρέπει να κάνουμε μία διάκριση για το αίτιο και το αιτιατό που είπα στην εισαγωγική μου τοποθέτηση. Δηλαδή, τα προβλήματα αυτά που αντιμετωπίζει ο κόσμος με τις ανισότητες σήμερα και τις προοπτικές του, η χρησιμότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει δημιουργήσει αυτά τα προβλήματα ή μπερδευόμαστε και αυτά τα προβλήματα θα υπήρχαν? Άρα το ερώτημά μας αναφορικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αν μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε καλύτερα με όχημα την κοινή δράση στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή ο καθένας από μόνος του. Εγώ σε αυτό δεν έχω καμία αμφιβολία για το ποια είναι η απάντηση. Ο καθένας μπορεί να δώσει τη δική του. Νομίζω ένα άλλο καύσιμο στο λαϊκισμό είναι το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μια κοινωνία που επί της αρχής ορθώς, αλλά λειτουργικά δυστυχώς παράγει προβλήματα της αμφισβήτησης της αυθεντίας. Όταν λέω αυθεντία δεν εννοώ με τη μεσαιωνική του όρου έννοια που κάποιος του απεδόθη το δικαίωμα της αυθεντίας είτε επειδή ανήκει σε κάποιο ιερατείο ή κάτι τέτοιο, αλλά εννοώ την απλή επιστημονική παράδειγμα αυθεντία. Σήμερα ο ημιμαθής πολίτης, που είναι μεγάλο πρόβλημα, αισθάνεται την άνεση έναν επιστήμονα που έχει διαθέσει όλη του τη ζωή για να απαντήσει σε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα, να του κουνήσει το δάχτυλο στα social media. Εγώ δεν είμαι στα social media, από επιλογή δεν ήμουν ποτέ. Γιατί θεωρώ ότι δημιουργεί σύγχυση στην αντίληψη του ανθρώπου για τον κόσμο. Δηλαδή βλέπει το δέντρο και δεν βλέπει το δάσος. Παρακολουθώ όμως πολλές φορές σχόλια αναγνωστών σε διάφορα άρθρα. Είναι ανατριχιαστική η άνεση με την οποία ένας προδήλωση μη μαθής σχολιαστής κουνάει το δάχτυλο σε κάποιον ο οποίος έχει ξοδέψει όλη του τη ζωή για να κάνει κάτι. Εγώ δηλαδή ξέρω 3 πράγματα καλά, τα υπόλοιπα 1000 κοιτάω να δω τι θα πει κανένας ο οποίος έχει ασχοληθεί με το ζήτημα. Δηλαδή, μπορώ εγώ να δώσω τις απαντήσεις που έδωσε η Επιτροπή Τράγκη? Δεν μπορώ. Μια χαρά τα είπε ο Τράγκη. Ακούω και συντάσσομαι. Νομίζω ότι ο απελεύθερος πολίτης που νομίζει ότι τα ξέρει όλα θα υπηρετήσει τα συμφέροντά του μακροπρόθεσμα καλύτερα, να δείξει έστω λίγο προσοχή σε κάποιους οι οποίοι έχουν κάνει μια μεγάλη προσπάθεια για να κατακτήσουν μια γνώση. Ιδαλλιώς κινδυνεύει να πέσει θύμα στην κρεατομηχανή διαφόρων εξουσιαστών, οι οποίοι είτε με τον δημοκρατικό μανδύα λένε αυτά που θέλει να ακούσει ο κόσμος και τον κάνει και τον εντάσσει στο κομματικό του κοπάδι τον πολίτη,
είτε αυταρχικούς ηγέτες, οι οποίοι δεν χρειάζονται καν, δεν παίρνουν καν στον κόπο να ενδυθούν τον δημοκρατικό μανδύα, απλώς απολαμβάνουν το θαυμασμό διαφόρων επειδή είναι ισχυροί ηγέτες. Τι μας είπε ο πρόεδρος Τραμπ, ότι τι μάγκας είναι ο Ερντογάν που είναι σκληρός ηγέτης και έχει καταφέρει με τέτοια αποτελεσματικότητα να ελέγξει την πολυπληθή χώρα του. Να διακρίνω και μια μικρή ζήλια εκεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ζητήσω ένα συγγνώμη γιατί δεν θα προλάβουμε να κάνουμε όλες τις ερωτήσεις που μπορεί, επειδή έχουν έρθει μια-δυο ακόμα ερωτήσεις και σκέψεις. Θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο σε σχέση με αυτό που είπε ο κύριος Τσοτσοπλίδης και μετά να δώσω το λόγο για μια τελική κουβέντα και από τον κύριο Παπάζογλου. Δεν θέλω, αν κύριε Εγγλέζου θέλετε κι εσείς μετά να κάνετε κάποιο σχόλιο. Όχι, μετά κλείνουμε. Ωραία. Εγώ καταλαβαίνω αυτό που είπε ο κύριος Τσοτσοπλίδης σχετικά με το κομμάτι των πολιτών, ας πούμε, και της αυθεντίας με τον τρόπο που την περιέγραψε. Θα πω ότι είναι καμιά φορά δύσκολη η χρυσή τομή ανάμεσα σε αυτό που περιέγραφε και ο κύριος Παπάζογλου πριν για τη γενιά, ας πούμε, των millennials και της Gen Z, που κάπως πρέπει, πώς το λένε, να σπάσει μερικά αυγά για να κάνει τα πράγματα διαφορετικά. Οπότε ναι, σεβασμό κάπως στις παλιές αυθεντίες, να το πούμε έτσι, αλλά την ίδια στιγμή κάπως αυτές δεν πρέπει και να γκρεμιστούν για να φτιαχτεί. Κάπως μέσα από το παλιό βγαίνει και το νέο, διαλεκτική και όλα τα σχετικά. Από αυτή τη σκοπιά δηλαδή. Κύριε Παπάζογλου, σκέψεις τελικές. Ωραία. Εγώ να καταλήξω με το εξής. Έχω σπουδάσει στη Βρετανία, στη Γαλλία, έχω παραστάσεις και δεν το λέω για άλλο λόγο, γιατί δεν θα μπορούσα να φανταστώ μια πιο όμορφη διαδρομή στη ζωή μου, στα ακαδημαϊκά μου, επαγγελματικά μου, ακόμα και στα ταξίδια κτλ. Σέβομαι πραγματικά έτσι όλα τα μέρη του κόσμου. Αλλά αυτό το feeling του να ζει στην Ευρώπη, ο ευρωπαϊκός τρόπος ζωής, νομίζω ότι έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες, τη δική του γοητεία. Σκεφτείτε λιγάκι όλο αυτό το πλούτο, το πολιτιστικό που έχουμε, ότι αν πάρεις ένα αυτοκίνητο σε μια ακτίνα 1.000 χιλιόμετρων, μπορείς να δεις από την Ιταλία και την αναγέννηση έως τη Γαλλία και τα υπέροχα δικά της πράγματα, έως πιο βορρά όλα τα υπόλοιπα, τις ομορφιές που μπορείς να δεις. Άρα, για να μην το πάμε στη μουσική και σε χίλια δυο άλλα πράγματα. Άρα θέλω να πω ότι βεβαίως θα απαιτούμε κάτι παραπάνω από την Ευρώπη, αλλά να μην ξεχνάμε και τα εφόδια που μας δίνει η Ευρώπη. Τα εφόδια είναι οι παραστάσεις, οι οποίες είναι συναρπαστικές από τη στιγμή που γεννιόμαστε, τα ακούσματα που έχουμε, τα μουσικά, τη δυνατότητα να συνυπάρχουμε με τόσους άλλους λαούς, χωρίς να σκεφτόμαστε, ξέρετε, να έχουμε αυτή τη μυσαλλοδοξία που γεννάται από την πρώτη μέρα της γέννησης σε πολλούς άλλους λαούς. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο κέρδος, το οποίο δεν θα μας το ανατρέψει κανένας άλλος στον πλανήτη, γιατί βρισκόμαστε μεταξύ Σκύλας και Χάριβδης αυτή τη στιγμή, και εξ Ανατολών και από τη Δύση και από όλες τις πλευρές. Βλέπετε ότι υπάρχουν καταστάσεις οι οποίες μας τραβούν στη δική τους κατεύθυνση. Ωστόσο εμείς πρέπει να διασφαλίσουμε ότι αυτό το οποίο είναι το πραγματικό κεκτημένο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το πιο ουσιαστικό, εμείς θα το διατηρήσουμε, θα το ενισχύσουμε, γιατί νομίζω και η δική μου γενιά συνεισέφερε στον εμπλουτισμό. Και βεβαίως οι επόμενες γενιές, οι οποίες θα πρέπει να το διαχειριστούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Είμαι πάρα πολύ βέβαιος ότι θα συνεχίσει με αυτό. Και θέλω να σας πω, ένας άνθρωπος ο οποίος είχε πάρα πολλά χρόνια, πάρα πολλές δεκαετίες, ευρωβουλευτής κτλ., μου είχε πει το εξής πολύ απλό. Πάντοτε σκεφτόμαστε το κόστος της μη Ευρώπης. Δηλαδή, αν θεωρητικά πατούσαμε ένα κουμπάκι και καταργούσαμε οτιδήποτε έχει να κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς θα νιώθαμε. Οπότε, όταν έρθουμε, φανταστούμε ότι υπάρχει ένα τέτοιο κουμπάκι και το κάνουμε εμείς, το πατήσουμε, θα καταλάβουμε το τι χάνουμε. Άρα, καλύτερα είναι, όπως σας είπα, να αναβαθμίσουμε το σύστημά μας, να το κάνουμε πιο λειτουργικό, θα αντιμετωπίσουμε δυσκολίες, θα το ξαναπιάσουμε από την αρχή και θα συνεχίσουμε με upgrade επί upgrade. Έτσι είναι η ζωή, έτσι είναι η ζωή και η προσωπική του καθενός. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί είχαμε τόσες πολλές συμμετοχές και πολύ ωραίες παρατηρήσεις, και βεβαίως απόλαυσα και τους συνομιλητές μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Πολύ μία φράση θα ήθελα κι εγώ να κλείσω. Να πω ότι αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι αυτό πλέον το μόνιμο σοκ που συμβαίνουν μονίμως και από κάτι, δηλαδή συνέχεια οι αλλαγές, όλες αυτές πλέον, σε όλο αυτό το κομμάτι της πολυπολικότητας που πλέον έχουμε μάθει να το λέμε, στην εποχή που αλλάζει, πλέον αυτό το αβέβαιο έχει γίνει σταθερότητα. Ότι νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι ότι περιμένουμε να γυρίσουμε σε κάποια εποχή που ήμασταν, ή τουλάχιστον καταλαβαίνω ότι για τη δική μου γενιά αυτές οι μόνιμες αλλαγές είναι πλέον το μόνιμο. Αυτές οι συνεχείς αλλαγές, τέλος πάντων, ότι αυτή είναι η μονιμότητα. Μάλλον δεν θα γυρίσουμε κάπου αλλού. Οπότε, για να καταλήξω, αυτή η εποχή των τεράτων, περιμένοντας κάτι άλλο να γεννηθεί ή τέλος πάντων στη γωνία μάλλον βρίσκεται, νομίζω θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Τσοτσοπλίδη και τον κύριο Παπάζογλου. Ευχαριστούμε όλες εσάς και όλους εσάς που μας ανεχτήκατε για μια μισή ωρίτσα. Ελπίζω να περάσετε όμορφα και καλή συνέχεια σε όλους. Κυρία Μαραγκουδάκη, μισό λεπτάκι. Θέλω μόνο να πω ότι σήμερα, παρόλο που, όπως είπε και ο κύριος Τσοτσοπλίδης, 2 μέρες πριν είχαμε τη μεγάλη εκδήλωση στο κέντρο των Αθηνών, η οποία συγκέντρωσε πάρα πολύ κόσμο, αλλά παρόλο που ήταν ο ίδιος τίτλος, ήταν πολύ έντονα πολιτική. Εγώ νομίζω ότι έγινε μια πάρα πολύ ουσιαστική συζήτηση. Θέλω να ευχαριστήσω και τους τρεις σας. Όπως επίσης θέλω να ευχαριστήσω και το κοινό που μας παρακολούθησε, γιατί η αλήθεια είναι πως τα ζητήματα τα οποία είναι περίπλοκα συνήθως είναι αποτρεπτικά για να τα παρακολουθήσουμε. Ευχαριστώ λοιπόν τους συμμετέχοντες και επίσης ευχαριστώ και τον συνάδελφο τον Δημήτρη Κόλλα για αυτή τη συνεργασία. Εμείς σας ευχαριστούμε θερμά και εσάς τους δύο, Βίκη και Δημήτρη, που το οργανώσατε, και την κυρία Μαραγκουδάκη που τόσο πολύ εμπνευστικά διεύθυνε τη συζήτηση, τον συνομιλητή μου τον κύριο Παπάζογλου που τα είπε πιο δομημένα και πιο ευρωπαϊκά από όσο όφιλα εγώ να τα πω, και κυρίως την υπομονή όλων των αγαπητών φίλων που συμμετείχαν για μια μισή ώρα τώρα. Σας ευχαριστώ όλους.